Χαίρετε, είμαι η Ελευθερία Λιγοπάντη. Καλωσορίσατε στη σημερινή εκδήλωση εκ μέρους των συνδιοργανωτών του πολιτιστικού και ανθρωπιστικού οργανισμού Μούσα Ελληνική και της εθελοντικής ομάδας Ιταλία για την Τρίτη Ηλικία, που φέτος μάλιστα συμπληρώνει 10 χρόνια συνεχούς δράσης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Ειρήνη Φαφαλιού. Προσφέρει ένα δώρο στη γενέτειρά της και το προσφέρει δωρεάν, πράγμα εντελώς ασυνήθιστο σε παρόμοιες περιπτώσεις, σε παρόμοιες πρωτοβουλίες, να το πω καλύτερα. Η κυρία Φαφαλιού διευθύνει το Μοντεσσοριανό Ινστιτούτο Ελλάδας. Έφερε στη Χίου από την Αυστραλία μία σπεσιαλίστα στο χώρο της, την κυρία Άνοια, που είναι ειδικευμένη στη φροντίδα των ηλικιωμένων με άνοια, αναπηρία και αλτσχάιμερ. Η κυρία Άνοια δεν έχει μόνο κοντά στα 45 χρόνια εμπειρίας, αλλά το καινούριο που σήμερα θα μας πει έχει σχέση με τις αρχές της μοντεσσοριανής αγωγής, που όλοι ξέρουμε ότι συνδέεται με τα παιδιά. Πώς θα τη συνδέσει με την Τρίτη Ηλικία? Μοιάζει τουλάχιστον περίεργο. Προσωπικά το ξέρω, το άκουσα. Δεν θα σας το αποκαλύψω όμως, σας βεβαίωνω από την άλλη ότι σήμερα με τη βοήθεια της αγαπητής φίλης Λότης Αλεξάκου που θα κάνει τη μετάφραση θα φύγετε όλοι χαρούμενοι. Και ας είναι το θέμα στενόχωρο. Και ξέρετε γιατί? Γιατί δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά από το να μαθαίνεις. Κάθε φορά που μαθαίνεις γίνεσαι κάτι καινούριο, καθώς αναπροσαρμόζεις αυτό που είσαι πάνω στα νέα πράγματα που έχεις μάθει. Να ζούμε λοιπόν και να μαθαίνουμε. Thank you very much. I'm delighted to be here. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ. To get to this side of the world. Έχω ταξιδέψει από την Αυστραλία για να είμαι εδώ και αυτό είναι ταξίδι πάνω από 30 ώρες για να βρεθώ σε αυτή την πλευρά του κόσμου. I actually live in an island at the bottom of Australia, the smallest state of Australia. Κατοικώ σε ένα νησί στα νότια της Αυστραλίας, η μικρότερη πολιτεία της Αυστραλίας. And also the coldest state in Australia. Που είναι επίσης και η πιο ψυχρή πολιτεία της Αυστραλίας. And this is a picture of our harbour and our mountain, and this is where I live, in the city of Hobart. Και αυτή είναι μια φωτογραφία με το λιμάνι στην πόλη μου και το βουνό από πίσω. Είναι μια φωτογραφία από την πόλη μου που λέγεται Hobart. Thank you all for coming along tonight. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σήμερα. And in a room of this size, with this many people, και σε ένα χώρο αυτού του μεγέθους, με αυτόν τον αριθμό ατόμων, there are probably 2 or 3 of you who are going to get dementia. Υπάρχουν κατά πάσα πιθανότητα 2 με 3 από εσάς που πρόκειται να εκδηλώσουν συμπτώματα άνοιας. And a lot more of you who are probably going to end up in aged care services. Και πολύ περισσότεροι από εσάς οι οποίοι θα καταλήξουν στην φροντίδα ηλικιωμένων. So we all have a vested interest in aged care and dementia care. Έχουμε λοιπόν όλοι συμφέρον να ασχοληθούμε και με τη φροντίδα Τρίτης Ηλικίας, αλλά και με τη φροντίδα στους ανθρώπους με άνοια. And we all have an opportunity to look at what we currently do, how we currently feel, and is there another way to look at things, and is there another way to feel about things. Και έχουμε όλοι μια ευκαιρία να δούμε αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή και μπορούμε να αναλογιστούμε αν ενδεχομένως υπάρχει ένας άλλος τρόπος για να γίνουν τα πράγματα. So for 2 hours this evening, I'd like to take you on a journey so that you can learn a little more about Montessori for dementia, disability and aging. Έτσι λοιπόν για τις επόμενες 2 ώρες απόψε θέλω να σας πάρω μαζί μου σε ένα ταξίδι που θα μπορέσετε να μάθετε περισσότερα για τη μοντεσσοριανή προσέγγιση στην αναπηρία, την άνοια και την Τρίτη Ηλικία. Now most people have heard of Montessori and associate Montessori with the education system and Montessori schools. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν ακούσει κάτι για τη Μοντεσσόρι
και συνδέουν τη μοντεσσοριανή προσέγγιση με το εκπαιδευτικό σύστημα και με μοντεσσοριανά σχολεία. And our work in developing Montessori environments for people living with dementia, disability and ageing is based on the original work of Dr. Maria Montessori. Και το έργο μας, η δουλειά μας για την μοντεσσοριανή προσέγγιση στην Άνοια, την Αναπηρία και την Τρίτη Ηλικία βασίζεται πάνω στην αρχική εργασία, την αρχική δουλειά της Μαρίας Μοντεσσόρι. Now, Dr. Montessori was the famed Italian physician and childhood educator. Ήταν μια πασίγνωστη γιατρός, η Μαρία Μοντεσσόρι, και εκπαιδευτικός. Now, she was an amazing woman for her time, breaking from traditional roles for Italian women. Ήταν μια εκπληκτική γυναίκα για την εποχή της, η οποία έσπασε τα στερεότυπα που υπήρχαν τότε για τις Ιταλίδες της εποχής της. She began her studies at a technical college. Ξεκίνησε τις σπουδές της σε ένα τεχνικό λύκειο. And she actually graduated as an engineer. Και αποφοίτησε ως μηχανικός. This wasn't what she wanted to do. This wasn't what her heart told her she needed to do for her future. Αλλά δεν ήταν αυτό που ήθελε να κάνει. Δεν είναι αυτό που αισθανόταν στην καρδιά της ότι έπρεπε να κάνει για το μέλλον της. She had always had the desire to become a doctor, a medical doctor. Είχε πάντα την επιθυμία να γίνει γιατρός. And being an Italian woman born in those years, that just wasn't a thing for women to do. Και ως Ιταλίδα της εποχής της, αυτό δεν ήταν μια επιλογή. Ήταν κάτι που δεν γινόταν στην εποχή της. So hence that's how she ended up qualifying as an engineer. Έτσι λοιπόν κατέληξε να τελειώσει σπουδές της ως μηχανικός. But this did little to satisfy her passion. Αλλά αυτό δεν αρκούσε για να καλύψει τα ενδιαφέροντά της. And her determination and her desire to become a doctor. Και την αποφασιστικότητά της, καθώς και την επιθυμία της να γίνει γιατρός. Now it is said that the Pope of the day intervened on her behalf and got her accepted into the University of Rome's medical school. Λέγεται ότι ο Πάπας εκείνη την εποχή παρενέβη για λογαριασμό της, ούτως ώστε να γίνει δεκτή στο Πανεπιστήμιο της Ρώμης, στην ιατρική σχολή. And she became one of the first female physicians in Italy. Και έγινε μία από τις πρώτες γυναίκες γιατρούς στην Ιταλία. And this opened the door for the future of women in medicine. Πράγμα που άνοιξε τις πόρτες για τις γυναίκες στον χώρο της ιατρικής. When she graduated from medical school in 1896, όταν αποφοίτησε από την ιατρική σχολή το 1896, her early practice was in psychiatry. Αρχικά εργάστηκε στον χώρο της ψυχιατρικής. And she also developed an interest in education, particularly for the children that she came across in her profession, who were children that today we would call special needs children. Και ανέπτυξε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τα παιδιά που συνάντησε στον χώρο αυτό, παιδιά τα οποία σήμερα θα αποκαλούσαμε παιδιά με ειδικές ανάγκες. She was eventually given the opportunity to further her interest in the education of these special needs children. Τελικά είχε τη δυνατότητα να ακολουθήσει το ενδιαφέρον της για αυτά τα παιδιά με τις ειδικές ανάγκες. And for the first time, she decided that these children their behaviour could improve, their self-esteem could improve, and they could contribute to their school or their classroom. Και θεώρησε ότι μπορούσε να ενισχυθεί η αυτοπεποίθησή τους και μπορούσαν η συμπεριφορά τους και ότι μπορούσαν να συνεισφέρουν στο περιβάλλον το εκπαιδευτικό, στο περιβάλλον τους που βρισκόντουσαν. But she believed that the environment needed to support the child. Αλλά πίστευε ότι το περιβάλλον πρέπει να στηρίξει το παιδί. So, for the very first time in history, we saw little tables, little chairs, little toilets and little hand basins. Έτσι, για πρώτη φορά στην ιστορία, είδαμε μικρές καρέκλες, μικρά τραπέζια, μικρές λεκάνες και μικρές τουαλέτες. And this is one of her legacies that she has left for early childhood development.
Και αυτή είναι μια κληρονομιά που έχει αφήσει για την εκπαίδευση της πρώιμης παιδικής ηλικίας. She also believed that it was important to give the children jobs to do in the classroom. Πίστευε επίσης ότι είναι σημαντικό να έχουν τα παιδιά δουλειές που πρέπει να κάνουν μέσα στην τάξη. And she believed that if the children were given jobs, their behaviour would improve and their self-esteem would improve. Και πίστευε ότι αν δώσουμε στα παιδιά δουλειές, θα βελτιωθεί και η συμπεριφορά τους, αλλά και η αυτοεκτίμησή τους. So she gave the children jobs of pouring drinks, sweeping the floor, wiping the blackboard, emptying the rubbish bins. Έτσι λοιπόν έδωσε στα παιδιά δουλειές όπως να καθαρίζουν το πίνακα, να σκουπίζουν το πάτωμα, να αδειάζουν τα σκουπίδια, να σερβίρουν ποτά, να σερβίρουν κάτι να πιούν. She also believed that it was important for the children to find things to do in the classroom at any time that was at their level of ability and at which they could succeed. Πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να μπορούν τα παιδιά να βρούνε ανά πάσα στιγμή στην τάξη δραστηριότητες που ανταποκρίνονται στο επίπεδο των ικανοτήτων τους και δραστηριότητες τις οποίες μπορούν να πετύχουν. And hence a model of education that still exists today was born. Και έτσι δημιουργήθηκε ένα μοντέλο εκπαίδευσης το οποίο υπάρχει ακόμα σήμερα. The children that Dr. Montessori originally worked with made unexpected gains. Κάνανε τεράστιες και αναπάντηχες πρόοδους τα παιδιά με τα οποία δούλεψε, τα πρώτα παιδιά με τα οποία δούλεψε η Μοντεσσόρι. And some of them even went on to get their high school certificate. Μερικά προχώρησαν και αποφύτησαν και από το γυμνάσιο. And so the question was, if it worked for special needs children, would it work for ordinary children? Οπότε το ερώτημα τέθηκε εάν αυτό μπορούσε να λειτουργήσει για παιδιά με ειδικές ανάγκες, θα μπορούσε να λειτουργήσει για τα φυσιολογικά παιδιά. And so of course now we have over 22,000 Montessori schools across 115 countries in the world. Και σήμερα έχουμε πάνω από 22.000 μοντεσσοριανά σχολεία σε πάνω από 115 χώρες στον κόσμο. And the largest Montessori school is in India and it has 45,000 students. Το μεγαλύτερο από αυτά τα σχολεία βρίσκεται στην Ινδία και έχει 45.000 μαθητές. Now the children that Dr. Montessori worked with, τώρα τα παιδιά με τα οποία δούλεψε αρχικά η Μαρία Μοντεσσόρι, they were considered to be unteachable. Θεωρούσαν ότι δεν μπορούν να εκπαιδευτούν. And they were considered, or they were called mental defectives. Και θεωρούσαν ότι πάσχουν από νοητική υστέρηση. And the children that she worked with were very much like people living with dementia today. Και τα παιδιά αυτά μοιάζαν πολύ με τους ανθρώπους που πάσχουν από άνοια σήμερα. People living with dementia are considered to be unteachable. Οι άνθρωποι που ζουν με άνοια θεωρούνται ανεπίδεκτοι εκπαίδευσης. And whilst we may not call them mental defectives in 2024, και παρόλο που δεν θεωρούμε ότι δεν μπορούμε να πούμε σήμερα ότι είναι διανοητικός ελλειπής κατά κάποιο τρόπο, we can remove their dignity, personhood and independence. Μπορούμε να τους κλέψουμε την ατομικότητά τους, την ανεξαρτησία τους και την αξιοπρέπειά τους. We tell them when to get up, when to go to bed, what to wear, what to eat and what to do. Τους λέμε πότε να κοιμηθούν, πότε να ξυπνήσουν, πότε να φάνε, τι να φορέσουν και τι να κάνουν. So Maria Montessori's aim was to improve quality of life for the children that she worked with. Ο στόχος της Μοντεσσόρι ήταν να βελτιώσει την ποιότητα ζωής των παιδιών με τα οποία δούλευε. Our work in aging is to improve the quality of life for the people that we are privileged to care for. Στόχος μας στη φροντίδα της Τρίτης Ηλικίας είναι να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των ανθρώπων τους οποίους έχουμε το προνόμιο να φροντίζουμε. It is Dr. Montessori's philosophy that makes a perfect mission statement for aged care. Η δήλωση της Μαρία Μοντεσσόρι είναι τέλεια, ανταποκρίνεται τέλεια στην περιγραφή της μοντεσσορικής προσέγγισης στην Τρίτη Ηλικία. Δυνατότητα στους ανθρώπους να ζήσουν με ανεξαρτησία, ανεξάρτητα από την αναπηρία ή το επίπεδο αναπηρίας που έχουν. It's about people feeling that they matter and that they belong.
Είναι για να έχουν την αίσθηση οι άνθρωποι ότι έχουν αξία και ότι ανήκουν. It doesn't matter how old we are, whether we're 3 years of age, 33 or 103. We all need a reason to get out of bed every day. We all need to feel that we matter. Είτε είμαστε 3, είτε είμαστε 33, είτε είμαστε 103 ετών, όλοι χρειαζόμαστε ένα λόγο για να σηκωθούμε από το κρεβάτι το πρωί. Όλοι χρειαζόμαστε να αισθανόμαστε ότι έχουμε αξία. So Montessori is about looking at quality of life and improving self-esteem for people. Έτσι λοιπόν, η μοντεσσοριανή προσέγγιση αφορά την ποιότητα ζωής, αλλά και την αυτοεκτίμηση των ανθρώπων και την βελτίωσή τους. Through offering true choices to people, προσφέροντας στους ανθρώπους πραγματικές επιλογές, and allowing them to make meaningful contributions to their community. Και δίνοντάς τους τη δυνατότητα να συμμετέχουν με αποτελεσματικότητα στο περιβάλλον τους, στην κοινότητά τους. I have no doubt that most care communities around the world δεν έχω καμία αμφιβολία ότι στις περισσότερες μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων ανά τον κόσμο offer good quality of service. προσφέρεται μια καλή ποιότητα υπηρεσιών. But I do question whether most organisations around the world offer good quality of life. Αλλά αμφισβητώ κατά πόσο οι περισσότερες μονάδες φροντίδας ανά τον κόσμο προσφέρουν καλή ποιότητα ζωής. And a good quality of service does not equate to a good quality of life. They're two very different things. Και καλή ποιότητα υπηρεσιών φροντίδας δεν συνεπάγεται καλή ποιότητα ζωής. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. So Montessori environments can be created wherever we find elderly people. Λοιπόν, μοντεσσοριανά περιβάλλοντα μπορούν να δημιουργηθούν οπουδήποτε βρίσκονται ηλικιωμένοι άνθρωποι. We are working in acute care hospitals. Εργαζόμαστε σε νοσοκομεία, σε χώρους επιγόντων περιστατικών. Mental health areas as well as disability services. Σε μονάδες ψυχιατρικής φροντίδας, σε μονάδες φροντίδας αναπηριών. As well as in care communities, residential care communities. Όπως και σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων. And in people's own homes. Επίσης όμως και στα σπίτια των ανθρώπων. And one of the things that will contribute to people going into care is caregiver stress. Και κάτι το οποίο συνεισφέρει στο να εισαχθεί κάποιος σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων είναι το στρες του φροντιστή. So if we can support people and caregivers by supporting the environment, then people are able to stay at home longer. Αν λοιπόν μπορέσουμε να στηρίξουμε τους φροντιστές μέσω του περιβάλλοντος, ενισχύοντας το περιβάλλον, τότε μπορούν οι άνθρωποι, μπορούν οι ηλικιωμένοι μας να μείνουν περισσότερο καιρό στο σπίτι τους. And at home is where the majority of elderly people would like to be. Εκεί που οι περισσότεροι θα ήθελαν, θα προτιμούσαν να βρίσκονται. So our work covers any area where older people are. Έτσι λοιπόν η δουλειά μας εφαρμόζεται οπουδήποτε υπάρχουν ηλικιωμένοι. And I always say that it's a total paradigm shift from everything we've ever done in aged care before. Και πάντα λέω ότι είναι μια ριζική αλλαγή του μοντέλου της φροντίδας ηλικιωμένων. Διαφέρει από οτιδήποτε έχουμε κάνει ποτέ πριν στο παρελθόν. And my hardest job is changing this, attitudes. Και η πιο δύσκολη δουλειά για μένα είναι η αλλαγή εδώ, η αλλαγή στην νοοτροπία. I travel around the world providing training and mentoring to organisations. Ταξιδεύω σε όλο τον κόσμο, προσφέρω εκπαίδευση και συμβουλευτική σε οργανισμούς. And it doesn't matter what country of the world I'm in. Και σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου και αν βρίσκομαι. The biggest challenge for me is to change the negative attitude that often exists towards people living with dementia. Η
πιο μεγάλη δυσκολία, η πιο μεγάλη πρόκληση για μένα είναι πάντα να αλλάξω την στάση, την αντιμετώπιση των ανθρώπων που ζουν με άνοια. And I always say to people, there's so much opportunity to always look at what we do and think, is there another way that we might do this? Και πάντα λέω στους ανθρώπους που συναντώ, υπάρχουν τόσες ευκαιρίες να κοιτάξουμε αυτό που κάνουμε, να αναλογιστούμε αυτό που κάνουμε και να σκεφτούμε μήπως υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το κάνουμε αυτό. And the reality is that Montessori environments can be created by anybody who has been trained and anybody who has the passion to change what they do and to lead a team. Και η πραγματικότητα είναι ότι ένα τέτοιο μοντεσσοριανό περιβάλλον μπορεί να δημιουργηθεί από οποιονδήποτε εκπαιδευτή και από οποιονδήποτε έχει το όραμα αυτό να αλλάξει τα πράγματα και να ηγηθεί μιας ομάδας. Montessori environments focus on using preserved abilities. Τα μοντεσσοριανά περιβάλλοντα εστιάζουν στη διατήρηση των ικανοτήτων που έχουν απομείνει. We are very, very good at looking at what people living with dementia can't do. Είμαστε εξαιρετικά ικανοί στο να διακρίνουμε τι δεν μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι που ζουν με άνοια. And in some countries, our funding to provide care is based on the number of things that they can't do. Και σε πολλές χώρες η χρηματοδότηση των υπηρεσιών έχει άμεση σχέση με αυτό, με το τι δεν μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι. But in Montessori, we focus on what can people still do. Αλλά με τη μοντεσσοριανή προσέγγιση εστιάζουμε στο τι μπορούν ακόμα να κάνουν οι άνθρωποι. What strengths do people still have? Τι δυνάμεις έχουν ακόμα. If somebody's got a nice smile, guess what? That's a strength. Αν κάποιος έχει ένα ωραίο χαμόγελο, ναι, αυτό είναι μία δύναμη. If somebody can count, that's a strength. Αν κάποιος μπορεί να μετρήσει, αυτό είναι μία δύναμη. They may not be able to do a lot of other things. They may not be able to set the table or dress themselves or go to the bathroom or shower themselves. Μπορεί να μπορούν πολλά άλλα πράγματα να κάνουν. Μπορεί να μπορούν να πληθούν μόνοι τους ή μπορεί να μπορούν να στρώσουν το τραπέζι μόνοι τους. But if they can count out 10 knives, 10 forks, 10 spoons, 10 plates. They don't need to do anything else. Αν όμως μπορούν να μετρήσουν 10 πυρούνια, 10 μαχαίρια, 10 κουτάλια και 10 πιάτα. Η μοντεσσοριανή προσέγγιση βασίζεται στα δυνατά σημεία των ανθρώπων, αυτό που μπορούν να κάνουν. It also looks at modifying the environment. Κοιτάζει επίσης το περιβάλλον και την τροποποίηση που χρειάζεται το περιβάλλον. Now I'm not sure who I have in this audience this evening. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη ποιοι είστε όλοι εσείς εδώ, σε αυτό το χώρο απόψε. But if I have any Montessori guides or Montessori teachers or teachers who know of the Montessori in the classroom, αλλά αν είχα μοντεσσοριανούς παιδαγωγούς ή παιδαγωγούς που γνωρίζουν τη μοντεσσοριανή εκπαιδευτική προσέγγιση, you would be very familiar with the term of the prepared environment. Θα ήταν πολύ εξοικειωμένοι με τον όρο προετοιμασμένο περιβάλλον. And in aged care, we also talk about a prepared environment. Και στην φροντίδα της Τρίτης Ηλικίας επίσης μιλάμε για προετοιμασμένο περιβάλλον. So in our prepared environment, we use a lot of signage. Στο προετοιμασμένο αυτό περιβάλλον χρησιμοποιούμε πολύ τη σήμανση, επιγραφές, πινακίδες, ταμπέλες. We use cue cards. Χρησιμοποιούμε κάρτες υπενθύμησης. My daughter visits me every Monday and Thursday at 3 o'clock. Η κόρη μου με επισκέπτεται κάθε Πέμπτη, Δευτέρα και Πέμπτη στις 3 η ώρα. One of the behaviours that we see in people living with dementia is that of repetitive questioning. Μία συμπεριφορά που συναντάμε πολύ συχνά στους ανθρώπους που ζουν με άνοια είναι επαναλαμβανόμενες ερωτήσεις. What do I do now? What do I do now? Where do I go? Where do I go? What time's lunch? What time's lunch? Τι κάνω τώρα, πού θα πάω, τι ώρα είναι το φαγητό. So in Montessori land, as I call it, we give people a cue card. Έτσι λοιπόν, στη χώρα της Μοντεσσόρι, όπως τη λέω, δίνουμε στους ανθρώπους μια κάρτα υπενθύμησης. Lesson number 1. Μάθημα νούμερο 1.
What they can't keep in here, αυτό που δεν μπορούν να διατηρήσουν εδώ, you need to put out there. χρειάζεται να το βάλετε εδώ έξω. The reason why people ask the same question over and over and over again is that they cannot retain the answer. Ο λόγος που οι άνθρωποι κάνουν την ίδια ερώτηση ξανά και ξανά και ξανά είναι γιατί δεν μπορούν να διατηρήσουν την απάντηση. So if they can't retain the answer, give them the answer in another way. Αφού λοιπόν δεν μπορούν να διατηρήσουν την απάντηση, δώστε τους την απάντηση με ένα άλλο τρόπο. Cue cards, schedules. Κάρτες υπενθύμησης, πρόγραμμα. We use a lot of signage. How can I maintain my continence if I can't find the bathroom? Χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τις επιγραφές. Πώς να μην υπάρχει πρόβλημα ακράτειας όταν δεν υπάρχουν επιγραφές προς την τουαλέτα. People living with dementia have what's called a sequencing deficit. Οι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν από άνοια έχουν έχουν μια δυσκολία στην σηριακότητα της σκέψης τους. And a sequencing deficit means that they lose the sequence of putting clothes on or making a cup of tea or shaving. Έτσι λοιπόν αυτή η έλλειψη σηριακότητας σημαίνει ότι χάνουν την σειρά των βημάτων που χρειάζεται να ακολουθήσουν για μια διαδικασία, όπως να ξυριστούν ή να φτιάξουν ένα φλιτζάνι τσάι. And so they might get dressed and they put their underpants over the top of their trousers. Οπότε μπορεί να ντυθούν μεν, αλλά μπορεί να βάλουν τα εσώρουχα πάνω από το παντελόνι. Or they put their singlet vest over the top of their shirt. Ή βάζουν ένα φανελάκι πάνω από το μπλουζάκι. These are examples of a sequencing deficit. Αυτά είναι παραδείγματα μιας έλλειψης στη σηριακότητα. And in traditional aged care, Και στην παραδοσιακή φροντίδα ηλικιωμένων, we would just take over and dress somebody. θα τον αναλαμβάναμε εμείς και θα αρχίζαμε να ντύνουμε εμείς κάποιον. But in Montessori, we would teach the person to use a task breakdown. Αλλά στη μοντεσσοριανή προσέγγιση θα εκπαιδεύαμε αυτό το άτομο να χρησιμοποιεί μία ανάλυση της δραστηριότητας σε βήματα. And the task breakdown tells them the steps of getting dressed. Και αυτή η ανάλυση της δραστηριότητας τους δίνει τα βήματα που χρειάζονται για το ντύσιμο. We have had people dress themselves again and toilet themselves independently by using nothing more than a task breakdown on the back of the bathroom door, the wardrobe door, or the back of the toilet door. Είχαμε ανθρώπους οι οποίοι άρχισαν ξανά να ντύνονται μόνοι τους και να κάνουν όλη τους την προσωπική φροντίδα πάλι μόνοι τους, μη χρησιμοποιώντας τίποτε άλλο παρά αυτή την ανάλυση δραστηριότητας κολλημένη στην πίσω πλευρά της πόρτας του μπάνιου ή στο φύλλο της ντουλάπας. I'm sure there's nobody in this room who would actually like somebody to be dependent on somebody to get them dressed. Σίγουρα κανένας από εμάς σε αυτό το χώρο δεν θα ήθελε να είμαστε εξαρτημένοι από κάποιον άλλον για να ντυθούμε. Independence is important to us all. Η ανεξαρτησία είναι σημαντική για καθέναν από εμάς. And so with simple strategies such as task breakdown, we can enable the person to be more independent. Έτσι λοιπόν με απλές τεχνικές όπως αυτή η ανάλυση της δραστηριότητας μπορούμε να ενισχύσουμε κάποιον να γίνει πιο ανεξάρτητος, να ενισχύσουμε την ανεξαρτησία του. So it always comes back to the environment. Έτσι λοιπόν επιστρέφουμε συνεχώς στο περιβάλλον. Of which staff are an important part of the environment. Ένα πολύ σημαντικό μέρος αυτού του περιβάλλοντος είναι το προσωπικό. We need staff with emotional intelligence. Χρειαζόμαστε προσωπικό με συναισθηματική νοημοσύνη, as well as staff with qualifications to be able to deliver the care that is required. Εκτός από τις απαραίτητες γνώσεις, ούτως ώστε να προσφέρουν τις υπηρεσίες που χρειάζονται. I get asked a lot to sit on interview panels. Πολύ συχνά μου ζητάνε να είμαι σε ομάδες συνεντεύξεων.
And I say, yep, happy to sit on your interview panel as long as you don't want me to ask questions on dementia. Πολύ ευχαρίστως θα καθίσω μαζί σας σε μια επιτροπή συνεντεύξεων, αρκεί να μην χρειάζεται να κάνω ερωτήσεις πάνω στην άνοια. And they say, but that's why we want you to ask questions on dementia. Μα λένε, μα γι' αυτό ακριβώς σας θέλουμε, για να κάνετε ερωτήσεις πάνω στην άνοια. And my response is always the same. Και πάντα δίνω την ίδια απάντηση. We can teach people to dress a person. Μπορούμε να διδάξουμε, να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους πώς να ντύνουν κάποιον. To shower or shave a person. Πώς θα κάνουν μπάνιο ή θα ξυρίσουν κάποιον. And we can teach people to feed a person. Και μπορούμε να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους για το πώς θα ταΐσουν κάποιον. But we cannot teach people emotional intelligence. Αλλά δεν μπορούμε να δώσουμε στους ανθρώπους συναισθηματική νοημοσύνη. They either have it or they don't. Ή την έχουν ή δεν την έχουν. And emotional intelligence is that ability to look through the glasses of the people that they care for, to walk in their shoes. Και συναισθηματική νοημοσύνη είναι αυτή η ικανότητα να δούμε τα πράγματα από τη σκοπιά του ανθρώπου που φροντίζουμε, να μπορούμε να μπούμε στη θέση του. And we need to employ staff and have team members who are able to do that. Και χρειάζεται να έχουμε, να προσλαμβάνουμε ανθρώπους και να συνεργαζόμαστε με ανθρώπους που μπορούν να το κάνουν αυτό. And until we're able to do that, many care communities around the world are going to have care that lacks staff with emotional intelligence. Και μέχρι να το κάνουμε αυτό, πολλές μονάδες φροντίδας σε όλο τον κόσμο θα απασχολούν προσωπικό το οποίο έχει χαμηλή συναισθηματική νοημοσύνη. And that leads to the negative attitudes towards people living with dementia. Και αυτό οδηγεί σε αρνητικές συμπεριφορές και την αρνητική αντιμετώπιση των ανθρώπων που ζουν με άνοια. And poor care practices. Και κακές πρακτικές όσον αφορά τη φροντίδα τους. So, staff are an important part of the environment. Έτσι λοιπόν το προσωπικό, οι εργαζόμενοι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μέρος του περιβάλλοντος. Colour is important. Ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι του περιβάλλοντος είναι το χρώμα. So when we work with organisations, we will talk about what we call wayfinding. Έτσι λοιπόν, όταν συνεργαζόμαστε με οργανισμούς, μιλάμε συχνά για το θέμα του προσανατολισμού. Πώς βρίσκουμε το δρόμο μας. Another behaviour that we see very commonly in care communities Μια άλλη συμπεριφορά που συχνά συναντάμε σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων is in what we call intrusion. Είναι αυτό που λέμε εισβολή. Wandering in and out of other people's bedrooms. Η περιπλάνηση μέσα και μπαίνοντας και βγαίνοντας στα δωμάτια άλλων. Can be very frustrating for the people who live in those rooms. Κάτι που μπορεί να είναι πολύ εκνευριστικό για τους ανθρώπους που μένουν σε αυτά τα δωμάτια. And can lead to anxiety, frustration and anger. Μπορεί να οδηγήσει σε έντονο άγχος, σε εκνευρισμό και θυμό. The reason why people do that is they can't find their room. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό, που γίνεται αυτή η εισβολή, είναι επειδή κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να βρουν το δωμάτιό τους. For example, if all the bedroom doors are painted exactly the same colour, how can I find my bedroom? Για παράδειγμα, αν όλες οι πόρτες έχουν ακριβώς το ίδιο χρώμα, πώς θα βρω το δωμάτιό μου? So we put a lot of wayfinding strategies in place to enable people to move around their care community, to find their way to the dining room and back or to the activity room and back independently. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιούμε διάφορες στρατηγικές για να ενισχύσουμε τον προσανατολισμό και την κίνηση των ανθρώπων μέσα στο χώρο, να μπορούν να κινηθούν προς και από την τραπεζαρία, προς και από τον χώρο δραστηριοτήτων ανεξάρτητα. And another example is that we see bathroom doors the same colour as the wall or the same colour as other doors. Ένα άλλο παράδειγμα είναι να βλέπουμε στις τουαλέτες η πόρτα να έχει το ίδιο χρώμα με τον τοίχο ή να έχει το ίδιο χρώμα που έχουν οι πόρτες σε άλλα δωμάτια.
So in Montessori we would paint all the bathroom doors in a particular colour. Έτσι λοιπόν με τη μοντεσσοριανή προσέγγιση θα βάζαμε ένα χρώμα σε όλες τις τουαλέτες, σε όλες τις πόρτες που οδηγούν σε τουαλέτες. So it might be yellow or blue, for example. Θα μπορούσε να ήταν για παράδειγμα κίτρινο ή μπλε. And then it doesn't matter what level of the care community I am in, if I need a toilet, I know to look for a blue door. Και έτσι δεν έχει σημασία σε ποιο επίπεδο μέσα στη μονάδα βρίσκομαι, δεν έχει σημασία σε ποιο όροφο βρίσκομαι, αν ξέρω ότι θα βρω μια μπλε πόρτα, ξέρω πού να βρω μια τουαλέτα. If they go to visit somebody on another floor and they need the bathroom, they look for a blue door. Αν πηγαίνουν να επισκεφτούν κάποιον σε έναν άλλον όροφο και χρειάζεται να χρησιμοποιήσουν το τουαλέτα, αναζητούν την μπλε πόρτα. So this is how we set up the environment to be more supportive of the people who are going to live there. Έτσι λοιπόν οργανώνουμε το περιβάλλον έτσι ώστε να στηρίζει καλύτερα τους ανθρώπους που κατοικούν σε αυτό. Ongoing education of and support of staff and team members is crucially important. Η συνεχιζόμενη εκπαίδευση των συνεργατών είναι ζωτικής σημασίας. And certainly involving families. Όπως είναι και η εμπλοκή, η συνεργασία με τις οικογένειες. In Montessori, families are an important part of the care team. Στην μοντεσσοριανή προσέγγιση, οι οικογένειες αποτελούν ένα πολύ σημαντικό μέρος της ομάδας που έχει αναλάβει τη φροντίδα και φροντίζει τον κάθε ηλικιωμένο. And sometimes I hear across the world in my travels, I hear discussions about how families don't visit as often as they should or as often as they could. Και πολύ συχνά σε όλο τον κόσμο ακούω ότι οι οικογένειες, οι συγγενείς δεν επισκέπτονται τόσο συχνά όσο θα έπρεπε ή τόσο συχνά όσο θα μπορούσαν. And when you think about particularly people living with advanced dementia, και ειδικά αν σκεφτούμε την περίπτωση ανθρώπων που ζουν με προχωρημένη άνοια, it's very hard for families to visit. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για τις οικογένειες να επισκεφτούν. And we don't make it easy. Και δεν τους διευκολύνουμε. When I go into residence rooms, όταν μπαίνω μέσα στα δωμάτια των ενίκων, I look for things like communication books. Ψάχνω για παράδειγμα βιβλία επικοινωνίας, τέτοια πράγματα. The person living with dementia can't say that their sister visited or that their son visited the day before. Το άτομο που ζει με άνοια δεν μπορεί να πει ότι είχε μια επίσκεψη από την αδερφή του ή από το γιο του την προηγούμενη μέρα. They can't tell their relative about anything that's been happening in their world because of their dementia. Ούτε μπορούν να πούν στους συγγενείς τους τίποτα που έχει συμβεί στο δικό τους κόσμο, επειδή πάσχουν από άνοια. So a communication book immediately informs visitors of who's been, of what the person's been doing. It's a way of keeping a connection. Έτσι λοιπόν ένα βιβλίο επικοινωνίας αμέσως λέει ποιος έχει επισκεφθεί αυτό το άτομο, λέει επίσης τι έχει κάνει αυτό το άτομο. Είναι ένας τρόπος να διατηρηθεί η επικοινωνία και να δημιουργηθεί μια σύνδεση. We've also known for over 25 years the value of memory books. Επίσης, εδώ και πάνω από 25 χρόνια ξέρουμε πολύ καλά την αξία των βιβλίων μνήμης. And how important memory books can be as a dementia progresses as a way of communication, to connect people with their family, with the world around them, and to give topics of conversation. Και πόσο σημαντικά είναι αυτά τα βιβλία μνήμης για να βοηθήσουν το άτομο να συνδεθεί με την οικογένειά του, με τον κόσμο γύρω του και να προσφέρουν θέματα για συζήτηση. Yet so few people living with dementia and so few people living with dementia in care have memory books. Και όμως πολύ λίγα άτομα με άνοια και πολύ λίγα άτομα με άνοια που ζουν σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων έχουν βιβλία μνήμης. If you are caring and supporting a person living with dementia, one of the best things that you can do is help them if they're able to contribute. If they're not, do it alone, create a memory book
for the person. Εάν φροντίζετε με οποιοδήποτε τρόπο ένα άτομο με άνοια, ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορείτε να κάνετε για αυτό το άτομο είναι είτε να το βοηθήσετε, εάν είναι σε θέση, ή αλλιώς να το φτιάξετε μόνοι σας ένα βιβλίο μνήμης. And even people with advanced dementia can choose pictures and tell you stories about the pictures that you put in the memory book. Και ακόμα και άνθρωποι σε προχωρημένο στάδιο άνοιας μπορούν να επιλέξουν φωτογραφίες και μπορούν να μας διηγηθούν ιστορίες για τις φωτογραφίες που επιλέγουμε να βάλουμε μέσα σε ένα βιβλίο μνήμης. It's such a valuable tool that can go with them throughout the journey of their dementia, so that if they go into a hospital, it goes with them. If they move into a care community, it goes with them. Είναι ένα πολύτιμο βοήθημα για τους ανθρώπους αυτό το βιβλίο, το οποίο μπορεί να τους συνοδεύει όπου και αν πάνε. Αν χρειαστεί να πάνε στο νοσοκομείο, μπορεί να είναι μαζί τους. Αν χρειαστεί να μπουν να εισαχθούν σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, μπορεί να είναι μαζί τους. And many care communities are setting up Montessori lending libraries so that when families visit, they can take an activity out and do that activity with their person while they're visiting. Επίσης, κάτι άλλο που έχει αρχίσει να δημιουργείται είναι δανειστικές βιβλιοθήκες, κατά κάποιο τρόπο δεν είναι βιβλιοθήκες, μπορεί να είναι δραστηριότητες τις οποίες μπορεί να δανειστεί κάποιος συγγενής που επισκέπτεται ένα δικό του πρόσωπο και το οποίο μπορεί να κάνει μαζί με το πρόσωπο αυτό κατά τη διάρκεια της επίσκεψης. And families then can feel involved and engaged and contributing to the well-being of their loved one. Έτσι λοιπόν, συνεισφέρουν, εμπλέκονται και συμμετέχουν οι οικογένειες στην καλή ποιότητα ζωής και στην καλή κατάσταση και τη φροντίδα των αγαπημένων τους προσώπων. Okay. Montessori environments support the person. Τα μοντεσσοριανά περιβάλλοντα στηρίζουν το άτομο by appropriate roles that are built into routines for the person. Με κατάλληλους ρόλους, οι οποίοι είναι μέσα στα πλαίσια ενός προγράμματος, το οποίο είναι κατάλληλο για το συγκεκριμένο πρόσωπο. Often in an industry with not enough time, not enough staff and not enough money, συνήθως σε αυτόν τον κλάδο που συνήθως υπάρχουν ελλείψεις σε προσωπικό και σε πόρους, the very resource that we have under our noses, ένας από τους πόρους, ο οποίος είναι κάτω από τη μύτη μας, if only we change the way we look at the world, αν μόνο αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο, are the residents that we care for and support. Είναι οι φιλοξενούμενοι, τα άτομα τα οποία φροντίζουμε και στηρίζουμε. I have been a registered nurse for 45 years. Είμαι εξειδικευμένη νοσηλεύτρια εδώ και 45 χρόνια. And I've been an aged care Montessorian for about 16 years. Και είμαι εξειδικευμένη στην μοντεσσοριανή προσέγγιση εδώ και 16 χρόνια. Now, over that 45 years of nursing in aged care, σε αυτά τα 45 χρόνια νοσηλευτικής στον χώρο φροντίδας ηλικιωμένων, I have helped many people settle into bed for the evening or for the night. Έχω βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους να μπουν στο κρεβάτι τους το βράδυ για να κοιμηθούν. And so when all the blankets are pulled up, I'll say something like, "Good night, you have a good night's sleep and I'll see you in the morning." Έτσι λοιπόν, αφότου έχουμε τραβήξει τις κουβέρτες και έχει σκεπαστεί αυτό το πρόσωπο, λέμε κάτι όπως «Καληνύχτα, θα σε δω το πρωί». And they look at, or many of them look at me and they say, "I hope not." Και πολλοί από αυτούς με κοιτάζουν και μου λένε «Ελπίζω πως όχι». And I would say something like, "Oh, that's a terrible thing to say. Why do you say that?" Και εγώ λέω κάτι όπως «Αυτό είναι φοβερό πράγμα που λες. Γιατί το λες αυτό?» And they look into the great yonder and they say, "I hope tonight's the night he takes me." Και κοιτάνε με το βλέμμα τους μακριά και λένε «Ελπίζω ότι απόψε είναι η νύχτα που θα με πάρει». And every time I've heard that over 45 years, my heart is broken.
Κάθε φορά που το έχω ακούσει αυτό, εδώ και 45 χρόνια, έχει ραγίσει η καρδιά μου. And I think how sad it is, and what have we done to our elders, that dying is better than waking up in the world that they're in. Και σκέφτομαι πόσο λυπηρό είναι αυτό και τι έχουμε κάνει στους γέροντές μας, που είναι προτιμότερος ο θάνατος από το να ξυπνήσουν το επόμενο πρωί στον κόσμο στον οποίο βρίσκονται. We need to create environments where people live well until they die. Χρειάζεται να δημιουργήσουμε περιβάλλοντα στα οποία οι άνθρωποι ζουν καλά μέχρι να πεθάνουν. And I know that people living with dementia deteriorate over time. Και ξέρω ότι οι άνθρωποι που ζουν με άνοια, με τον καιρό, η κατάστασή τους δεν βελτιώνεται. But the challenge for us is to make each day a good day for them, and how do we achieve that in our world? Αλλά η πρόκληση για μας είναι κάθε μέρα να είναι μια καλή μέρα για αυτούς. Και ο τρόπος με τον οποίο θα το καταφέρουμε αυτό μέσα στον κόσμο μας. And sometimes for people with advanced dementia, και καμιά φορά για τους ανθρώπους με προχωρημένη άνοια, they can be the forgotten ones. Είναι αυτοί που ξεχνάμε. And so in Montessori it's about looking at each person each day, making it the best day possible for them. Και έτσι λοιπόν με τη μοντεσσοριανή προσέγγιση κοιτάζουμε τον κάθε άνθρωπο την κάθε μέρα να την κάνουμε την καλύτερη μέρα που μπορούμε να του προσφέρουμε. We also look at individualized activities for people. Επίσης κοιτάζουμε εξατομικευμένες δραστηριότητες για τους ανθρώπους. And we look at activities that enable people again to maintain the skills that they need. Και επίσης κοιτάζουμε δραστηριότητες που τους δίνουν τη δυνατότητα να διατηρήσουν τις ικανότητες τις οποίες ακόμα έχουν. If somebody is losing the ability to feed themselves, then in Montessori we put in activities that maintain their ability to lift their hand or their spoon to their mouth. Για παράδειγμα, εάν κάποιος χάνει σταδιακά, φαίνεται ότι χάνει τη δυνατότητα να τραφεί, με τη μοντεσσοριανή προσέγγιση προσφέρουμε δραστηριότητες οι οποίες δίνουν τη δυνατότητα στο άτομο να κάνει την κίνηση με το κουτάρι προς το στόμα του. I'm sure there's not anybody sitting here tonight who would like to be fed by another person. Είμαι σίγουρη ότι δεν υπάρχει κανείς σε αυτό το χώρο σήμερα που θα ήθελε να τον ταΐζουν άλλοι. So being able to feed yourself for as long as possible is so important. Έτσι λοιπόν το να μπορεί ο καθένας να τρέφεται μόνος του για όσο το δυνατόν περισσότερο διάστημα είναι πάρα πολύ σημαντικό. And I will say again, και θα πω ξανά, dementia is progressive, and eventually the person will lose the ability to feed themselves regardless of what we may do. Η άνοια είναι μια νόσος που εξελίσσεται και τελικά ο άνθρωπος θα χάσει τη δυνατότητα να τρέφεται μόνος του, ανεξάρτητα από το τι κάναμε. But what determines that is often us. Αλλά αυτό που το καθορίζει αυτό, συχνά είμαστε εμείς. We also, as I said, look at supporting the environment. Κοιτάμε επίσης, όπως είπα, το πώς θα ενισχύσουμε και θα στηρίξουμε το περιβάλλον. Now, people often ask, why do we need to change? Αλλά αυτή η ερώτηση που συχνά αντιμετωπίζουμε είναι και γιατί να αλλάξουμε. You know, organisations and managers and CEOs say to me, our families are really happy. Οργανώσεις και διευθυντές μου λένε οι οικογένειες που έχουν τους συγγενείς τους εδώ σε εμάς είναι ευχαριστημένες. Our staff are happy. Το προσωπικό είναι ευχαριστημένο. And we get very few complaints. Υπάρχουν πολύ λίγα παράπονα. And we even have a waiting list for people who wish to come and live here. Έχουμε ακόμα και λίστα αναμονής από άτομα που θέλουν να έρθουν να κατοικήσουν εδώ. My response is always, families only know the care that their loved one is receiving at this time.
Η απάντησή μου πάντα είναι ότι οι οικογένειες το μόνο που γνωρίζουν είναι η φροντίδα την οποία παίρνει ο συγγενής τους αυτή τη στιγμή. That's all they've got to compare to, what is currently the status quo at the moment. Το μόνο με το οποίο έχουν να το συγκρίνουν είναι αυτό το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή. So what we find is when we put Montessori in place, and it's been in place for 6 months, αυτό που βλέπουμε λοιπόν είναι ότι αν εφαρμόσουμε τη μοντεσσοριανή προσέγγιση και την έχουμε εφαρμόσει για 6 μήνες, all of a sudden families start seeing changes in their loved one. Τα οικογένειες αρχίζουν να παρατηρούν αλλαγές στα αγαπημένα τους πρόσωπα. And they start seeing changes in the environment. Και αρχίζουν να παρατηρούν αλλαγές στο περιβάλλον. And all of a sudden they have something to compare to. Και ξαφνικά αποκτούν ένα μέτρο σύγκρισης. And that's when they see the difference. Και τότε είναι που βλέπουν τη διαφορά. Now there are many old practices in aged care that need to change. Υπάρχουν διάφορες παλιές πρακτικές στην φροντίδα ηλικιωμένων που χρειάζεται να αλλάξουν. I'm not going to talk about them all because I haven't got time. Δεν θα το συζητήσω αυτό περισσότερο γιατί τώρα δεν υπάρχει ο χρόνος. But I will talk about 3. Medication. Δεν θα τις αναφέρουμε όλες λοιπόν, αλλά θα αναφερθούμε σε 3. Η πρώτη είναι η φαρμακευτική αγωγή. In many care communities, psychotropic medication is still used way too frequently. Σε πολλές μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, τα ψυχοτρόπα φάρμακα ακόμα χρησιμοποιούνται σε υπερβολικό βαθμό. It should only ever be used as a last resort. Είναι μια λύση ανάγκης. Αποτελούν μια λύση ανάγκης. And our team members need to have tried a whole lot of other strategies before we jump to medication. Και οι εργαζόμενοι θα έπρεπε να χρησιμοποιούν πολλές άλλες στρατηγικές αντιμετώπισης πριν καταλήξουν στη φαρμακευτική αγωγή. The thing I love about Montessori is it's a non-pharmacological intervention for dementia. Αυτό που αγαπώ στη μοντεσσοριανή προσέγγιση είναι ότι είναι μία μη φαρμακολογική προσέγγιση στην άνοια. Now I'll just illustrate that by saying we set up a Montessori program in a 18-bed memory care unit. Για παράδειγμα, θα σας πω ότι οργανώσαμε ένα μοντεσσοριανό περιβάλλον σε μια μονάδα, σε ένα κέντρο μνήμης, για άτομα με απώλεια μνήμης, το οποίο είχε 18 κλίνες. And there were 15 people on risperidone. Και από αυτά τα άτομα, τα 15 έπαιρναν ρεσπιροδόν, which is a psychotropic medication mostly used for agitation. Η οποία είναι φαρμακευτική αγωγή που χρησιμοποιείται για την αναστάτωση. 6 months into the Montessori project, 6 μήνες μετά την εφαρμογή της μοντεσσοριανής προσέγγισης, we had 0 people on psychotropic medication. Ούτε ένα από τα 18 άτομα δεν έπαιρνε ψυχοτρόπα φάρμακα. And what changed? Τι άλλαξε? It wasn't the resident or the person that changed. What changed was how care was delivered and the attitudes of the care staff towards tasks and their jobs. Και τι άλλαξε? Δεν άλλαξαν οι φιλοξενούμενοι, οι έδικοι, δεν άλλαξαν τα άτομα τα οποία δέχονται τις φροντίδες. Αυτό που άλλαξε είναι η στάση των εργαζομένων, αυτά που τους ανέθεταν να κάνουν και η αντιμετώπιση τους. And the environment was set up to support the person rather than confuse and frighten the person. Και ήταν έτσι οργανωμένο το περιβάλλον ώστε να στηρίξει τα άτομα αντί να τους δημιουργήσει σύγχυση ή φόβο. Sleeping. Το επόμενο που θα μιλήσω είναι ο ύπνος. In many care communities, σε πολλές μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, I can go in at 6 or 6:30 at night. Στις 6:30 το βράδυ, αν πάω το απόγευμα, and I could shoot a cannon down the hallway, και να ρίξω μια κανονιά στο διάδρομο and not hit a resident. Και να μην τραυματίσω κανέναν.
They're all in bed. Είναι όλοι στα κρεβάτια τους. They're all in bed at 6 or 6:30 at night. Στις 6-6:30 το απόγευμα έχουν όλοι πάει για ύπνο στα κρεβάτια τους. And the crazy part about this Και αυτό που είναι το παρανοϊκό σε όλα αυτά is that they're often awake at 2 o'clock. είναι ότι μετά ξυπνάνε στις 2 η ώρα το πρωί. And we then give them tablets to go back to sleep because it's 2 o'clock in the morning. Και μετά, επειδή είναι 2 η ώρα το πρωί, τους δίνουμε χάπια για να ξανακοιμηθούν. If we want elderly people to sleep all night, Αν θέλουμε να κοιμούνται οι ηλικιωμένοι όλη τη νύχτα, we need to keep them up. χρειάζεται να μένουμε περισσότερο ξύπνοι. And keep them up until a suitable time for them to go to bed. Και να παραμένουν ξύπνοι μέχρι μια κατάλληλη για αυτούς ώρα να πάνε για ύπνο. And when they go to bed later, they're going to sleep longer and you won't need the medication, the sleeping tablets in the middle of the night to keep them asleep. Και όταν πάνε για ύπνο πιο αργά, θα κοιμηθούν και μέχρι πιο αργά, οπότε δεν θα χρειαστούμε τα χάπια, τα υπνοτικά χάπια για να τους κρατήσουμε κοιμισμένους το βράδυ. And I know what my colleagues in the industry say. Και ξέρω τι λένε οι συναδελφοί μου μέσα σε αυτό το κλάδο. They say to me, Μου λένε, and our residents want to go to bed at 6 o'clock. αν οι ένικοι μας θέλουν να πάνε στο κρεβάτι στις 6 ώρα. And I always say, Και εγώ πάντα λέω, yep, you're quite right. ναι, δίκιο έχετε. They've been bored to death most of the day. Γιατί βαριούνται μέχρι θανάτου όλη τη μέρα. Going to bed at least means they're in a comfortable, semi-comfortable place. Το να πάνε στο κρεβάτι σημαίνει τουλάχιστον ότι θα είναι σε ένα άνετο μέρος ή κάπως άνετο. You only need to look at the research on lack of activity in residential aged care. I'm not saying anything that isn't in the research. Δεν σας λέω κάτι που δεν μπορείτε να βρείτε εύκολα στις έρευνες που υπάρχουν. Αυτό είναι κάτι που βρίσκει πάρα πολύ εύκολα κανείς την έλλειψη δραστηριότητας που υπάρχει στις μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων. Το βρίσκουμε σε έρευνες πολύ εύκολα. The number of hours per day that people in residential aged care spend in no activity, τις ώρες που περνάνε την ημέρα οι ηλικιωμένοι σε μονάδες φροντίδας χωρίς καμία δραστηριότητα, is terrible. αυτός ο αριθμός είναι τρομακτικός. And then you add in the statistics of people who are in no activity and alone in aged care, and it's even worse. Και μετά υπάρχουν στατιστικές που μας λένε για τους ανθρώπους που έχουν και έλλειψη δραστηριότητας, αλλά είναι και μόνοι τους μέσα σε μονάδες. So of course they want to go to bed at 6 o'clock every night. Οπότε φυσικό είναι να θέλουν να πάνε για ύπνο στις 6 ώρα το βράδυ. We need to create care environments where people wish to be up. Χρειάζεται να δημιουργήσουμε μονάδες φροντίδας όπου οι άνθρωποι θέλουν να είναι ξύπνοι. Some of the busiest times in memory care, Montessori memory care units is after dinner at night. Στις μοντεσσοριανές προσέγγισης μονάδες φροντίδας είναι μετά το βραδινό φαγητό, πολλές φορές υπάρχει η μεγαλύτερη δραστηριότητα. People are engaged doing things. Οι άνθρωποι είναι απασχολημένοι, κάνουν διάφορα πράγματα. And then they have supper at 8:30, 9 o'clock, 9:30. Μετά τρώνε φαγητό στις 8:30, 9, 9:30. When they go to bed, they're tired. Όταν πάνε για ύπνο είναι κουρασμένοι. And they sleep. Και μετά κοιμούνται. Much better outcome for everybody. Πολύ καλύτερα το αποτέλεσμα για όλους. So we need to think again about our care cultures and what do we do in them. Έτσι λοιπόν πρέπει να σκεφτούμε συνολικά την κουλτούρα της φροντίδας, την νοοτροπία της φροντίδας που προσφέρουμε. And changing people into night attire before the evening meal. Και το να βάζουμε στους ανθρώπους τις πιτζάμες τους πριν από το βραδινό φαγητό is unacceptable. είναι μη αποδεκτό. It is a practice that has been around for many, many years in aged care. Είναι μια πρακτική που υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια στην φροντίδα ηλικιωμένων. Something staff who worked on my units did at 3 o'clock in the afternoon when the shift changed. Είναι κάτι που προσωπικό που δούλευε υπό τη δική μου επίβλεψη
έκανε από τις 3 η ώρα το απόγευμα, επειδή ήταν τότε η αλλαγή βάρδιας. But now I know better. Αλλά τώρα ξέρω. And we should all know better. Και θα έπρεπε όλοι να ξέρουμε. We only need, one of the things that the World Wide Web has given us Ένα από αυτά που μας έχει προσφέρει το ίντερνετ is the ability to look up information from around the world. Είναι η ικανότητα να βρούμε πληροφορίες σε ολόκληρο τον κόσμο. There is no excuse to say that you don't know. Δεν υπάρχει δικαιολογία πια για να λέμε ότι δεν γνωρίζουμε. There are so many documents, so many websites, so many countries around the world that are leading aged care and dementia practice. Υπάρχουν τόσα αρχεία, τόσες ιστοσελίδες, τόσες μονάδες φροντίδας σε όλο τον κόσμο που ηγούνται στην φροντίδα ηλικιωμένων. If you want to know what standards are for aged care and what is acceptable, all you need to do is look it up. Αν θέλετε να μάθετε, αν θέλει κάποιος στην εποχή μας να μάθει ποια είναι τα αποδεκτά επίπεδα φροντίδας ηλικιωμένων, το μόνο που χρειάζεται είναι να το αναζητήσει στο διαδίκτυο. Now the other thing to keep in mind, that a very strange thing happens when you get a diagnosis of dementia. Το άλλο που πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι συμβαίνει κάτι παράξενο όταν υπάρξει διάγνωση της άνοιας. All of a sudden, in many care communities, εντελώς ξαφνικά, σε πολλές μονάδες φροντίδας, you have to drink your cup of tea or your cup of coffee out of a plastic mug. Πρέπει να πιεις τον καφέ σου ή το τσάι σου από πλαστική κούπα. For the rest of your life. Για το υπόλοιπο της ζωής σου. Plastic mugs are for picnics and barbecues. Τα πλαστικά είναι για barbecue και για picnic. They are not for an elderly person to drink their coffee or tea out of for the rest of their life. Δεν είναι κατάλληλα για να πίνει ένας ηλικιωμένος άνθρωπος το καφέ του και το τσάι του για το υπόλοιπο της ζωής του. And not only that, we put bibs on them. Και όχι μόνο αυτό, αλλά τους φοράμε και σαλιάρες. Bibs are for babies. Οι σαλιάρες είναι για μωρά. And many of my Montessori colleagues would say to me, no, Anne, they're not even for babies. Και πολλοί μοντεσσοριανοί συναδελφοί μου θα λέγανε, όχι αν, δεν είναι ούτε για μωρά. We need to remove bibs from being acceptable practice in aged care. Πρέπει να βγάλουμε τις σαλιάρες και τις ποδιές από την αποδεκτή πρακτική στη φροντίδα ηλικιωμένων. And I know that we need to protect clothing. Και το ξέρω ότι χρειάζεται να προστατεύσουμε το ρουχισμό. But what do we do when we go out to a restaurant? What do you have at your table? Αλλά τι κάνουμε αν βγούμε σε ένα εστιατόριο, τι έχουμε στο τραπέζι μας? We protect our laps or our tops with a serviette. Προστατεύουμε τα ρούχα μας, είτε στην πάνω πλευρά είτε στην κάτω, με μια πετσέτα φαγητού. Or a napkin, I'm not sure what you call them here, serviettes or napkins, but you know what I mean. Μια υφασμάτινη πετσέτα φαγητού. And you can do exactly the same job with a large serviette as what you can do with a bib. Και μπορείς να κάνεις ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα, μια μεγάλη υφασμάτινη πετσέτα φαγητού που έχουμε με ποδιές και σαλιάρες. When we start getting a bib, when we go to a restaurant, όταν πηγαίνουμε σε ένα εστιατόριο, then it's okay to put bibs on elderly people. Και με αρχίσουμε να φοράμε κι εμείς ποδιές και σαλιάρες, τότε μπορούμε να δώσουμε και στους ηλικιωμένους. The other thing that I see a lot of is that people don't get choice of food. Κάτι άλλο που βλέπουμε συχνά είναι ότι οι άνθρωποι δεν έχουν επιλογή στο τι θα φάνε. And choice is important for people. People with dementia often lose that choice. Και η επιλογή είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό για εμάς τους ανθρώπους. Και οι άνθρωποι με την άνοια πολλές φορές το χάνουν αυτό τη δυνατότητα επιλογής. And I know often managers say to me, well, people ask. And I know that some care communities will make it special food or extra food, but I'm talking here about choice of main meals.
Και ξέρω πολλές φορές μου το λένε οι διευθυντές, μου το λέει και το προσωπικό σε μονάδες φροντίδας, ότι αν κάποιος, αν χρειάζεται για κάποιο λόγο θα φτιάξουν κάτι ιδιαίτερο για κάποιον. Αλλά εγώ μιλάω για επιλογή στο κύριο γεύμα. I have several pet hates. This is one of them. Και ένα από τα πράγματα που πραγματικά με ενοχλούν είναι αυτό. And that is when medication is dispensed in the middle of a meal. Όταν μοιράζεται η φαρμακευτική αγωγή την ώρα του φαγητού. In Australia, just to give you an example, Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, στην Αυστραλία you are not allowed, if you like, to give medication in the middle of meals anymore. Δεν επιτρέπεται πια να δίνουμε τη φαρμακευτική αγωγή την ώρα που τρώνε οι άνθρωποι. It used to be a practice that was done all the time, every day, 3 meals a day. Είναι κάτι το οποίο συνέβαινε παντού, για τα 3 γεύματα της μέρας. But we have an accrediting authority. Αλλά έχουμε τις συγκεκριμένες υπηρεσίες. And if they come and do a visit to the care community, και αν αυτές οι υπηρεσίες στις οποίες χρειαζόμαστε την πιστοποίησή μας επισκεφτούν, and they find staff dispensing medication in the dining room, και δουν το προσωπικό να μοιράζει φάρμακα την ώρα του φαγητού, they will often be found in breach. Θα θεωρηθεί ότι έχουμε καταπατήσει τους κανόνες. The term that we use in Australia is protected dining. Οι όροι που χρησιμοποιούνται στην Αυστραλία, η ορολογία, είναι προστατευμένο γεύμα. Or undisturbed dining. Ή γεύμα χωρίς ενόχληση. Meaning that people are allowed to enjoy their meal. Αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι μπορούν να απολαύσουν το γεύμα τους and not have it interfered with medication in the middle of it. Και να μην χρειάζεται να ενοχληθούν από φαρμακευτική αγωγή την ώρα που τρώνε. You know, we in our care industry, we have 2 opportunities a day to bring people together into a social group. Εμείς που εργαζόμαστε στην φροντίδα ηλικιωμένων, ξέρετε, έχουμε την ευκαιρία 2 φορές την ημέρα να φέρουμε τους ανθρώπους κοντά σε κοινωνικές ομάδες. And that is lunch and dinner. Και αυτό είναι το μεσημεριανό και το βραδινό φαγητό. That's when they come together as a social group. Τότε είναι που συγκεντρώνονται σαν μια ομάδα. That's when we connect them or they connect with those people around them. Τότε είναι που μπορούν να συνδεθούν με τους ανθρώπους μεταξύ τους και μπορούμε και εμείς να τους βοηθήσουμε να συνδεθούν με τους ανθρώπους γύρω τους. Where they have opportunity to interact with one another. Έχουν εκεί την ευκαιρία για συναναστροφές μεταξύ τους. And yet in many care communities that I have been to over the years, και όμως σε πολλές μονάδες φροντίδας που έχω βρεθεί στη διάρκεια αυτών των ετών, there are residents who don't even go to the dining room. Υπάρχουν ένοικοι οι οποίοι δεν πηγαίνουν καν στην τραπεζαρία. There are residents who eat in their room for the rest of their lives. Υπάρχουν ένοικοι που ταΐζονται στο δωμάτιό τους, τρώνε στο δωμάτιό τους για το υπόλοιπο της ζωής τους. So we need to move to a time where we see meal times as being very important. Έτσι λοιπόν πρέπει να αλλάξουμε και πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε την ώρα του φαγητού, την ώρα των γευμάτων, ως μια πολύ σημαντική ώρα, ένα πολύ ενδιαφέρουσα στιγμή. And how do we provide enjoyable, leisurely meal times? Και πώς μπορούμε να προσφέρουμε ευχάριστα γεύματα. People living with dementia are often very slow at eating their food. Οι άνθρωποι με άνοια πολλές φορές χρειάζονται πολύ χρόνο για να φάνε το φαγητό τους. I mean, they're very slow at many things. Και αργούν πολύ σε πολλά πράγματα. So we need to adapt what we do to accommodate their needs. Έτσι λοιπόν πρέπει να προσαρμόσουμε αυτό που κάνουμε για να ανταποκριθούν στις ανάγκες τους. So when somebody's very slow feeding themselves, όταν λοιπόν κάποιος ταΐζει, τρώει με πολύ αργό ρυθμό, because it's inconvenient for us, επειδή δεν μας βολεύει εμάς, and they take too much time, και αργεί υπερβολικά, παίρνει πολύ χρόνο, we then start feeding them. αρχίζουμε να τον ταΐζουμε.
And we rob them of one thing that they're still able to do themselves. Και έτσι του κλέβουμε ένα πράγμα το οποίο μπορεί ακόμα να κάνει μόνος του, μόνη της. People living with dementia have so many things that they can no longer do. Οι άνθρωποι που ζουν με άνοια έχουν τόσα πράγματα που δεν μπορούν πια να κάνουν. We must stop taking away the things they can do and doing it for them. Πρέπει να σταματήσουμε να τους παίρνουμε αυτά που μπορούν ακόμα να κάνουν με το να τα κάνουμε εμείς για αυτούς. Now, often to change practice, πολλές φορές για να αλλάξει κάποια πρακτική, staff will often use duty of care. Πολλές φορές θα χρησιμοποιήσει το προσωπικό, το κατάλληλο επίπεδο φροντίδας and risk management. Και διαχείριση κινδύνου. Oh, we can't take those risks. Θα πούν λοιπόν δεν μπορούμε να πάρουμε τέτοιους κινδύνους. Rhonda Nay from Australia says we cannot eliminate risk without eliminating the person. Η Rhonda Nay από την Αυστραλία λέει δεν μπορούμε να εξαλείψουμε το ρίσκο χωρίς να εξαλείψουμε τον άνθρωπο. We cannot wrap our elders in cotton wool. Δεν μπορούμε να τυλίξουμε στο βαμβάκι τους ηλικιωμένους μας. And stop them living. Και να τους σταματήσουμε από το να ζουν. Life is a risk. Η ίδια η ζωή αποτελεί ρίσκο. Me travelling 30 hours in a plane to get here was a risk. Το να ταξιδέψω εγώ 30 ώρες με το αεροπλάνο για να έρθω εδώ ήταν ένα ρίσκο. We need to allow our elders to take risks. Χρειάζεται να επιτρέψουμε στους ηλικιωμένους μας να πάρουν ένα ρίσκο. Instead, we're frightened they'll choke, they'll trip, they'll eat it, they'll fall over it. Αντί να λέμε θα πνιγούν, θα σκοντάψουν, θα πέσουν κάτω. And we need to think of dignity of risk. Και πρέπει να σκεφτούμε την αξιοπρέπεια του ρίσκου. And is something that somebody wishes to do or would like to do, is it life-threatening? Και αν αυτό που κάποιος θέλει να κάνει, αν αποτελεί κίνδυνο για τη ζωή του. Very few things are. Πολύ λίγα πράγματα αποτελούν κίνδυνο για τη ζωή του. I just want to quickly talk about the dementia farm in Amsterdam. Ήθελα πολύ σύντομα να αναφερθώ στις φάρμες Άνοιας στο Άμστερνταμ. Now this is a farm that has 6 or 7 houses on it, and in each house are 6 people living with dementia, quite advanced dementia. Εδώ είναι φάρμες στις οποίες έχει 6-7 σπίτια, υπάρχουν 6-7 σπίτια και σε κάθε σπίτι ζουν περίπου κατά μέσο όρο 6 άτομα. Αυτά τα άτομα έχουν προχωρημένη άνοια. And they are traditional Dutch houses with the bedrooms and the bathrooms upstairs. Και είναι παραδοσιακά Ολλανδικά σπίτια με τις τουαλέτες και τα υπνοδωμάτια στον πάνω όροφο. And the residents who live in those homes go up and down these steps 10 to 15 times every day to access their bedroom or their bathroom. Και οι ένοικοι αυτών των σπιτιών αναβοκατεβαίνουν αυτές τις σκάλες 10 με 15 φορές την ημέρα για να έχουν πρόσβαση στα υπνοδωμάτια και τις τουαλέτες. And a university in the Netherlands wanted to know if the people at the dementia farm had more falls than elderly people in traditional aged care. Και ένα πανεπιστήμιο στην Ολλανδία ήθελε να ερευνήσει και ερεύνησε κατά πόσο οι άνθρωποι οι οποίοι κατοικούσαν σε αυτές τις φάρμες είχαν περισσότερες πτώσεις από αυτούς οι οποίοι κατοικούν σε παραδοσιακές μονάδες φροντίδας. So they did a big research project. Έκανε ένα μεγάλο ερευνητικό πρόγραμμα. And what the research showed και το αποτέλεσμα αυτής της έρευνας ήταν was that the residents at the dementia farm είναι ότι οι ένοικοι στις φάρμες Άνοιας had no more falls than the residents in traditional aged care. Δεν παρουσίαζαν περισσότερες πτώσεις από τους ενίκους σε παραδοσιακές, κλασικές μονάδες φροντίδας. Even though they're going up and down these stairs 15 times a day. Παρόλο που ανεβοκατέβαιναν αυτές τις σκάλες 15 φορές την ημέρα. But what the research did show, αυτό που έδειξε όμως η έρευνα, was that when the residents of
the dementia farm fell, ήταν ότι όταν έπεφταν οι ένοικοι σε αυτές τις φάρμες, they sustained far less injury than the residents in traditional aged care. ήταν σημαντικά μικρότερος και λιγότεροι οι τραυματισμοί τους από ότι οι τραυματισμοί στους ενίκους στην παραδοσιακή φροντίδα ηλικιωμένων. The residents in traditional aged care broke their hips, their arms, their shoulders. Στις παραδοσιακές μονάδες, οι ένικοι είχαν κατάγματα στο ισχύο, στα χέρια, στους ώμους. But the residents at the dementia farm who had similar falls only sustained deep tissue damage. Οι ένικοι όμως στις φάρμες είχαν μόνο μυϊκές κακώσεις. So that raises the whole issue of the environments that we create for people. Αυτό λοιπόν γύρει το θέμα του περιβάλλοντος που προσφέρουμε στους ανθρώπους. We are now building nursing homes, so new care communities. Χτίζουμε τώρα, κατασκευάζουμε καινούργιες μονάδες φροντίδας without any steps. που δεν έχουν καθόλου σκαλοπάτια. No steps, no stairs. Ούτε σκαλοπάτια, ούτε σκάλες. And in many care communities that have stairs, και σε πολλές μονάδες που υπάρχουν σκάλες, we block them off. Τις μπλοκάρουμε, δεν επιτρέπεται να τις ανέβουν οι ηλικιωμένοι. To prevent people from falling. Για να αποφύγουμε τις πτώσεις. But my colleagues back in Australia, αλλά οι συνάδελφοί μου που στην Αυστραλία, one of them said, we have now got residents. Μου λένε, ένας από όλους μου έλεγε ότι έχουμε τώρα πια ενίκους who cannot get up the steps of the bus to go on outings. που δεν μπορούν πια να ανέβουν τα σκαλοπάτια σε ένα λεωφορείο, σε ένα πούλμαν για να πάνε μια εκδρομή. Because we've taken away the skill of being able to use stairs or steps. Γιατί έχασαν τη δεξιότητα του να μπορούν να ανέβουν σκαλοπάτια και σκάλες. It's interesting, isn't it? Just when you think about things, that was a real light bulb moment for me. Είναι ενδιαφέρον άμα το σκεφτεί κανείς. Για μένα ήταν μια στιγμή αποκαλυπτική. Now, people living with dementia have a disease that actually causes actual disability. Οι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν από άνοια, πάσχουν από μια νόσο η οποία προκαλεί πραγματική αναπηρία. And dementia is associated with a set of symptoms and characteristics and features that accompany each type and each stage of dementia. Και η άνοια έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία συνοδεύουν κάθε τύπο και κάθε στάδιο της άνοιας. And this is the actual disability associated with the dementia. Αυτή είναι η πραγματική αναπηρία που συνδέεται με την άνοια. And some of those things that many of you would know are things like memory loss, intellectual decline, inability to problem solve. Και πολλοί από εσάς θα ξέρετε τέτοια συμπτώματα, είναι η απώλεια μνήμης, η αδυναμία στην επίλυση προβλημάτων. We can't change that. In Montessori we work around it. Στη μοντεσσοριανή προσέγγιση δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό. Μπορούμε να το παρακάμψουμε όμως. And we support people. Και στηρίζουμε τους ανθρώπους. But we can't change the actual disability associated with the disease. Χωρίς όμως να μπορούμε να αλλάξουμε την πραγματική αναπηρία που συνδέεται με την νόσο αυτή. However, what worries me far more in aged care is not actual disability, but excess disability. Αυτό όμως που είναι το ανησυχητικό και που με ανησυχεί ιδιαίτερα στην φροντίδα ηλικιωμένων δεν είναι η πραγματική αναπηρία, αλλά είναι η επιπλέον, η υπερβάλλουσα αναπηρία. And excess disability is not as a result of the disease, it arises from the disuse of remaining abilities. Και δεν είναι αυτή η υπερβάλλουσα αναπηρία προκύπτει από την έλλειψη χρήσης των ικανοτήτων που έχουν διατηρηθεί. When we overcare for people, όταν φροντίζουμε υπερβολικά τους ανθρώπους, disability can quickly turn into excess disability. Τότε η αναπηρία πολύ εύκολα δημιουργεί και
υπερβάλλουσα, επιπλέον αναπηρίες. And often things are done in a particular manner to make things easier, faster and better for staff. Πολλές φορές τα πράγματα γίνονται ούτως ώστε να γίνουν τα πράγματα, να γίνουν οι διαδικασίες πιο εύκολες, πιο γρήγορες και πιο βολικές για τους εργαζόμενους, για το προσωπικό. Some examples of how we create access disability. Ένα παράδειγμα για το πώς δημιουργούμε την υπερβάλλουσα αναπηρία. Using a wheelchair to take somebody to the dining room rather than them walking. Είναι να χρησιμοποιούμε αναπηρικό μαξίδιο για να πάμε κάποιον στη τουαλέτα αντί να στο τραπεζαρία αντί να περπατήσει. Dressing somebody who is able to dress themselves, it's just that they're slow. Να ντύνουμε κάποιον που μπορεί να ντυθεί μόνος του, αλλά τον ντύνουμε μόνο και μόνο επειδή δίνεται αργά. Or feeding somebody. Ή να ταΐζουμε κάποιον. Who is actually able to feed themselves, it's just that they're slow. Που μπορεί να ταΐσει τον εαυτό του, απλώς το κάνει αργά. So in Montessori, we prevent or try to prevent excess disability. Έτσι λοιπόν, στη μοντεσσοριανή προσέγγιση έχουμε μια στάση πρόληψης απέναντι στην υπερβάλλουσα αναπηρία. Okay, now we have two types of long-term memory. Έχουμε λοιπόν δύο τύπους μακρόχρονης μνήμης. And we have declarative memory and procedural memory. Έχουμε τη δηλωτική μνήμη και έχουμε τη διαδικαστική μνήμη. And understanding about memory systems explains why we do what we do in Montessori. Και η κατανόηση των συστημάτων της μνήμης μας εξηγεί τι κάνουμε και γιατί το κάνουμε στη μοντεσσοριανή προσέγγιση. Declarative memory covers things like facts, world knowledge, events and vocabulary. Η δηλωτική μνήμη καλύπτει πράγματα όπως γεγονότα, λεξιλόγιο, πληροφορίες. You know, this is what is the capital of Greece, what's the capital of England. Για παράδειγμα, ποια είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας, ποια είναι η πρωτεύουσα της Αγγλίας. The cost of a loaf of bread or a bottle of milk. Πόσο κοστίζει μια φρατζόλα ψωμί, πόσο κοστίζει ένα κουτί γάλα. And birth dates. Γενέθλια. So significant dates like marriage, birthdays, war dates, those sorts of things. Σημαντικές ημερομηνίες, ημέρες γέννησης, ημέρες γάμου, ημέρες που έγιναν πόλεμοι, τέτοια πράγματα. So declarative memory for people living with dementia always impaired. If it wasn't impaired, they wouldn't have a diagnosis of dementia. Η δηλωτική μνήμη για τους ανθρώπους με άνοια είναι πάντα επιβαρημένη. Εάν δεν ήταν επιβαρημένη, δεν θα είχαν άνοια. Those of you familiar with the assessment tools that we use to measure cognitive impairment, such as the psychogeriatric scale or the mini mental status examination. Για όσους εσάς είσαστε εξοικειωμένοι με τα τεστ, με την αξιολόγηση που κάνουμε για την κατάσταση της μνήμης, όπως το mini mental για παράδειγμα. Those assessment tools are assessing declarative memory. Αυτά τα εργαλεία αξιολόγησης αξιολογούν τη δηλωτική μνήμη. Procedural memory, however, is a strength in people living with dementia. Η διαδικαστική μνήμη, απ' την άλλη, είναι ένα δυνατό σημείο των ανθρώπων που πάσχουν από άνοια. And it is thought that this memory system develops very early in childhood and remains for a long time in people living with dementia. Αυτό είναι ένα σύστημα μνήμης το οποίο αναπτύσσεται πάρα πολύ νωρίς στον άνθρωπο και διατηρείται για πολύ μεγάλο διάστημα μετά την έναρξη των συμπτωμάτων της άνοιας. And procedural memory covers things like our skills, our habits, classical conditioning and priming. Και η διαδικαστική μνήμη καλύπτει δεξιότητες, καλύπτει συνήθειες, καλύπτει την κλασική εξαρτημένη μάθηση και καλύπτει και την repetition priming. Την προετοιμασία μέσω της επανάληψης. So if I was to give you an example of a skill, για να σας δώσω το παράδειγμα μιας δεξιότητας, I would say to you, cleaning your teeth is a skill. Θα σας έλεγα το βούρτσιμα των δοντιών σας ότι είναι μια δεξιότητα. And all of you και όλοι εσείς learn to clean your teeth somewhere around 3, 4, 5, 6 years of age.
Μάθετε να πλένετε τα δόντια σας 3, 4, 5, 6 ετών. And if you have only cleaned your teeth once a day since that time, you have cleaned your teeth thousands and thousands of times. Και μία φορά την ημέρα να το κάνετε από εκείνη την εποχή, αυτό σημαίνει ότι το έχετε κάνει χιλιάδες και χιλιάδες φορές. If you have cleaned your teeth 2, 3 or 4 times a day, that's many, many thousands of times. Αν το έχετε κάνει 2 φορές την ημέρα, αυτό σημαίνει ότι από τότε το έχετε κάνει πολλές χιλιάδες φορές. And people living with dementia will maintain that skill until late in the disease. Και οι άνθρωποι που πάσχουν από άνευ διατηρήσουν αυτή τη δεξιότητα ακόμα και σε πολύ προχωρημένο στάδιο της. The problem that can occur Το πρόβλημα που μπορεί να παρουσιαστεί is that they can forget what to clean their teeth with. είναι ότι μπορεί να ξεχάσουν τι χρειάζεται για να πλύνουν τα δόντια τους. And so that's why we might see somebody standing in the bathroom, Και γι' αυτό μπορεί να δούμε κάποιον να στέκεται στο μπάνιο, cleaning their teeth with toilet paper, a cake of soap, their shower brush, their finger or their underwear. μπορεί να πλένει τα δόντια του με το δάχτυλό του, με ένα βουρτσάκι που είναι για το ξύρισμα, με χαρτί τουαλέτας ή ακόμα και με τα ισόρουχά του. But if you get past the point, if you get past the fact that they're using their fingers and you watch them, you will see that the skill is still there. Αν όμως ξεπεράσουμε το γεγονός ότι χρησιμοποιούν για παράδειγμα το δάχτυλό τους και τους παρατηρήσουμε, θα δούμε ότι η δεξιότητα παραμένει. And so, we can support the deficit that they've got, which is they've forgotten what they cleaned their teeth with a simple sign and an arrow to the toothbrush and toothpaste that says, please clean your teeth. Οπότε αυτή την έλλειψη της πληροφορίας, αυτή η πληροφορία που λείπει, μπορούμε πολύ εύκολα να τη συμπληρώσουμε με μια πολύ μικρή απλή επιγραφή που λέει «Παρακαλώ βουρτσίστε το δόντια σας». Έχει ένα βέλος και δείχνει μια οδοντόβουρτσα και μια οδοντόκρεμα. Okay, here is just some examples of supporting declarative memory loss. Εδώ είναι μερικά παραδείγματα της εργαλείων υποστήριξης της δηλωτικής μνήμης. Here is some signage. Εδώ είναι παραδείγματα σήμανσης. Now, the signage that says Dot's room, that was put up for a lady who moved rooms and no longer knew where her bedroom was. Εδώ η επιγραφή που βλέπετε που λέει Dot's room, η κάτω επιγραφή, αφορούσε μια κυρία η οποία είχε μετακινηθεί σε άλλο δωμάτιο και δεν ήξερε πια να βρει το δωμάτιό της. So we taught her to follow the signs to her bedroom. Έτσι λοιπόν την εκπαιδεύσαμε πώς θα ακολουθεί τα σήματα για να βρει το δωμάτιό της. The signs only needed to be up for about 10 days. Χρειάστηκε να έχουμε αυτές τις επιγραφές πάνω για περίπου 10 μέρες. She learned where her room was. Έμαθε πού είναι το δωμάτιό της. And that was the end of that. Και έτσι τελείωσε. Now I do need to say that, as I said, she learned. What we do know now from research is that people living with dementia can learn. Αυτό θέλω να τονίσω, ότι έμαθε. Αυτό που έχουμε μάθει πια από την έρευνα είναι ότι οι άνθρωποι που πάσχουν από άγνοια μπορούν να μάθουν, μπορούν να εκπαιδευτούν. And that's a huge change in knowledge about people with dementia. Και αυτό είναι μια τεράστια αλλαγή στις γνώσεις που έχουμε για τους ανθρώπους που πάσχουν από άγνοια. And there is a simple learning test, a learning screen, that we use to identify whether somebody is able to learn or not. Και υπάρχει μια πολύ εύκολη και πολύ απλή αξιολόγηση μάθησης, αξιολόγηση εκπαίδευσης που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να δούμε εάν κάποιος μπορεί να εκπαιδευτεί ή όχι. And if they pass the learning screen, και αν περάσουν αυτή την αξιολόγηση, the only thing that becomes important is what do you want to teach them. Γίνεται πια απλώς το τι θέλουμε να μάθουν, για ποιο πράγμα θα τους εκπαιδεύσουμε. The other thing that is surprising that people don't know about people living with dementia, το άλλο εκπληκτικό πράγμα που εκπλήσει πολλούς ανθρώπους και που δεν το γνωρίζουν περισσότεροι για τα άτομα που πάσχουν από άνοια, is that if they have been able to read prior to a diagnosis of dementia, είναι ότι εάν είχαν τη δυνατότητα να διαβάσουν πριν τη διάγνωση της άνοιας, they can read late into the disease process.
μπορούν να συνεχίσουν να διαβάζουν και όταν έχει προχωρήσει η άνοια. And people find that quite amazing because they think that people with dementia can't read. Και αυτό εκπλήσει πολλούς ανθρώπους γιατί θεωρούν ότι οι άνθρωποι με άνοια δεν μπορούν να διαβάσουν. The problem is that we give them too small a font to read. Συνήθως το πρόβλημα είναι ότι τους δίνουμε πολύ μικρά γράμματα για να διαβάσουν. My arms now have to get longer and longer and longer for me to be able to read little font. Τα χέρια μου όσο πάνε και μακραίνουν για να μπορέσω να αρχίσω να διαβάζω τα μικρά γράμματα. So we use a reading screen that identifies what size font people need to be able to read. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιούμε και μια αξιολόγηση ανάγνωσης για να δούμε τι μέγεθος γραμμάτων χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος για να μπορέσει να διαβάσει. And also, not only if they can read, but can they understand what they're reading. Και όχι μόνο αν μπορούν να διαβάσουν, αλλά αν μπορούν να κατανοήσουν αυτό που διαβάζουν. So we would ask the person to read and do. Έτσι λοιπόν θα ζητούσαμε για παράδειγμα από το άτομο να διαβάσει και να κάνει. Such as pat my head. Όπως ακουμπάω το κεφάλι μου. If somebody is able to read, pat my head and can do that, αν κάποιος μπορεί να διαβάσει, ακουμπάω το κεφάλι μου και να το κάνει, it's telling you that the person can not only read, they can understand what they're reading. Αυτό μας λέει ότι αυτό το άτομο μπορεί όχι μόνο να διαβάσει, αλλά και να κατανοήσει αυτό που διαβάζει. So that means that you can use task breakdown, you can use signage, you can use cue cards, you can use memory books. Το οποίο αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ανάλυση με δραστηριότητα σε βήματα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάρτες υπενθύμησης. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε βιβλία μνήμης. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε τις κάρτες υπενθύμησης. If they can't understand what they're reading, then you need to come up with other strategies to meet their needs. Αν δεν μπορούν να κατανοήσουν αυτό που διαβάζουν, τότε χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε άλλες τεχνικές για να ανταποκριθούμε στις ανάγκες τους. So I used the example earlier of a cue card. My daughter visits me every Tuesday and Thursday at 3 o'clock. Χρησιμοποίησα νωρίτερα το παράδειγμα με τις κάρτες υπενθύμησης. Για παράδειγμα, η κόρη μου με επισκέπτεται κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 3 η ώρα. If they can no longer understand what they're reading, αν δεν μπορούν πια να κατανοήσουν αυτό που διαβάζουν, then we can use another way like an audio recording. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την καταγραφή ήχου, για παράδειγμα. So you can use an audio recording which gives the person the same information. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λοιπόν καταγραφή φωνής, ένα ηχητικό αρχείο, το οποίο δίνει στο άτομο τις ίδιες ακριβώς πληροφορίες. And of course you always keep the cue card, the task breakdown, where the person is able to access it easily. Και όλα αυτά τα εργαλεία πάντα πρέπει να βρίσκονται σε κάποιο σημείο το οποίο είναι εύκολα προσβάσιμο από το άτομο. Okay, here are just some other pictures of supporting declarative memory loss. Εδώ είναι κάποιες άλλες φωτογραφίες για τους τρόπους με τους οποίους στηρίζουμε την απώλεια της δηλωτικής μνήμης. And certainly for people who are living at home, signage on clothing drawers becomes really important to aid independence. Και για παράδειγμα για ανθρώπους που ζουν στο σπίτι, οι επιγραφές πάνω σε έπιπλα για το που βρίσκονται τα ρούχα είναι πάρα πολύ σημαντικές για την βοήθηση, για την στήριξη της ανεξαρτησίας. How can I put my shoes and socks on if I don't know where my socks are? Πώς μπορώ να βάλω τα παπούτσια και τις κάλτσες μου μόνος μου, αν δεν ξέρω πού βρίσκονται οι κάλτσες μου. Another sign to the garden. Άλλο μια επιγραφή που λέει προς τον κήπο. This is the picture on the right. There is task breakdown for a man who lived at home by himself, and he wanted to be able to heat up his own meals without relying on somebody coming in to do it for him. Εδώ δεξιά βλέπουμε την ανάλυση δραστηριότητας για κάποιον κύριο ο οποίος ζούσε μόνος του και ήθελε να είναι μόνος σε θέση να ζεστάνει το φαγητό του χωρίς να εξαρτάται από κάποιον άλλον για να το κάνει. So he had task breakdown that showed him the steps of heating up his food in the microwave. Υπάρχει λοιπόν ανάλυση της δραστηριότητας αυτής για να ζεστάνει το φαγητό του σε βήματα
πάνω στο φούρνο μικροκυμάτων. The picture on the left is a fridge with a perspex or glass door. Όπως αριστερά βλέπουμε ένα ψυγείο με γυάλινη πόρτα. I don't need to remember that milk is kept in the fridge. I can see it in the fridge. Δεν χρειάζεται να θυμάμαι ότι το γάλα βρίσκεται στο ψυγείο, το βλέπω ότι είναι στο ψυγείο. I said about the importance of skills. They're there for a long time in people living with dementia. Μίλησα για τη σημασία των δεξιοτήτων, παραμένουν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στα άτομα που πάσχουν από άνοια. Habits are things, highly practiced skills that we do over and over again in a particular way, usually at a particular time. Οι συνήθειες είναι δεξιότητες τις οποίες επαναλαμβάνουμε με συγκεκριμένο τρόπο και συνήθως σε συγκεκριμένο χρόνο. And being able to continue lifelong skills becomes very important. Και να έχουμε τη δυνατότητα τα άτομα να συνεχίσουν να εξασκούν κάποιες δεξιότητες για όλη τη ζωή τους είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. And nothing will agitate or upset a person more than moving into a care community and not being able to do what they've always done. Τίποτα δεν θα αναστατώσει περισσότερο κάποιον που έχει εισαχθεί σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων από το να μην έχει τη δυνατότητα να κάνει κάτι το οποίο έκανε πάντα. We have to avoid having strict routines that suit us and are not person-centered. Πρέπει να αποφεύγουμε τα πολύ αυστηρά προγράμματα τα οποία εξυπηρετούν εμάς και δεν είναι ανθρωποκεντρικά, δεν βασίζονται στο κάθε άτομο. Or you're going to end up with residents who are unhappy, which means that they're agitated, which means they need medication, which means everybody's life is not so good. Ή αλλιώς οι ένοικοι πολύ σύντομα δυστυχούν, είναι αναστατωμένοι, χρειάζονται φάρμακα και η ποιότητα ζωής όλων δεν βελτιώνεται. So take for example somebody who's always woken up at 9 o'clock in the morning. Ας πούμε για παράδειγμα έναν άνθρωπο ο οποίος ξύπναγε πάντα στις 9 η ώρα το πρωί. And they move into a care community and breakfast is at 8 o'clock. Και εισάγονται σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων όπου το πρωινό είναι στις 8. And if you're not up at 8 o'clock, you miss out on breakfast. Και αν δεν είσαι ξύπνιος πριν τις 8, δεν τρως πρωινό. One of the first things we do in Montessori is put in place a breakfast buffet. Ένα από τα πρώτα πράγματα που κάνουμε με τη Μοντεσσορινή προσέγγιση είναι ότι εφαρμόζουμε έναν πρωινό μπουφέ. Where breakfast goes from 7:30 in the morning through to 10:30 in the morning or 11. Όπου το πρωινό είναι διαθέσιμο από τις 7:30 το πρωί μέχρι τις 10:30-11. And people have until 10:30, 11 to get out of bed to have their breakfast. Και οι άνθρωποι έχουν δυνατότητα μέχρι 10:30-11 να σηκωθούν και να προλάβουν να φάνε πρωινό. Classical conditioning is just a process we use to change a negative into a positive or to get people to be able to do things independently, such as coming to the dining room unassisted. Η κλασική εξαρτημένη μάθηση είναι κάτι που χρησιμοποιούμε για να αλλάξουμε μια αρνητική στάση, την κάνουμε θετική ή για να βοηθήσουμε κάποιον, για παράδειγμα, να φτάνει στην τραπεζαρία χωρίς βοήθεια. We can also use it to change a negative into a positive emotion, which sometimes we need to do when residents dislike one another, or when a resident particularly dislikes a staff member or a family member. Είναι κάτι που το χρησιμοποιούμε για να αλλάξουμε μια αρνητική αντιμετώπιση, μια αρνητική στάση απέναντι σε κάποιον στη θετική και το χρησιμοποιούμε ιδιαίτερα, μπορεί για παράδειγμα όταν κάποιος ηλικιωμένο άτομο, ένα άτομο με άνοια, έχει μια αρνητική στάση απέναντι σε κάποιον άλλον ένικο, όταν έχει μια αρνητική στάση απέναντι σε ένα μέλος του προσωπικού ή σε ένα συγγενή του. An example of that is a man living with dementia. Ένα παράδειγμα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έπασχε από άνοια, who disliked his son-in-law. Ο οποίος αντιπαθούσε τον γαμπρό του. Now he disliked his son-in-law because his son-in-law had married his daughter. Αντιπαθούσε τον γαμπρό του επειδή εκείνος είχε παντρευτεί την κόρη του. But because of his dementia, it was a huge problem in the family.
Αλλά λόγω της άνοιάς του είχε γίνει μεγάλο πρόβλημα για την οικογένεια. Because every time the daughter visited with her husband, her father would be rude the entire visit. Γιατί όταν ερχόταν για επίσκεψη η κόρη μαζί με τον άντρα της, ο πατέρας ήταν πάρα πολύ αγενής όλη την ώρα της επίσκεψης. And her mother was talking to me saying, it's just terrible. He's so rude. And he's such a nice man, that's the son-in-law, such a nice bloke. Και έλεγε, η γυναίκα του μου έλεγε, είναι τόσο αγενής μαζί του και είναι τόσο καλό παιδί ο γαμπρός μου. So what we did was we used classical conditioning to change the negative into a positive. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιήθηκε εδώ η κλασική εξαρτημένη μάθηση για να γίνει το αρνητικό θετικό. Now the old man loved or loves a particular type of chocolate. Αυτός ο συγκεκριμένος κύριος αγαπούσε πάρα πολύ ένα συγκεκριμένο είδος σοκολάτας. And his day almost isn't complete without having a few chunks of his favourite chocolate. Και σχεδόν η μέρα του δεν μπορούσε να ολοκληρωθεί αν δεν είχε λίγη από αυτή την αγαπημένη του σοκολάτα. So the instructions were that the daughter and his wife were not going to buy him any chocolate. Οπότε οι οδηγίες ήτανε ούτε η κόρη του ούτε η γυναίκα του να μην το αγοράζουν πια αυτή την αγαπημένη του σοκολάτα. But who was going to buy the chocolate was the son-in-law. Αυτός που την αγόραζε θα ήταν ο γαμπρός. And every time the daughter visited with her husband, from then on, the first thing the son-in-law did was go in, say hello to her father and present him with 2 or 3 blocks of chocolate. Και από τότε και μετά, σε κάθε επίσκεψη της κόρης με τον σύζυγό της, το πρώτο πράγμα που θα έκανε ο γαμπρός του κυρίου που συλλέγουμε, θα του προσέφερε 2-3 πλάκες από την αγαπημένη του σοκολάτα. It didn't take long at all. I think 2 weeks, and now the son-in-law is the best thing since sliced bread. Και τώρα έχει γίνει πολύ αγαπημένο. Κράτησε περίπου 2-3 εβδομάδες και άλλαξε τελείως η στάση του απέναντι στο γαμπρό του. Now, repetition priming means the more you do it, the better you get. The more you do it, the better you get. Η επαναλαμβανόμενη προπαρασκευή σημαίνει ότι όσο περισσότερο το κάνεις, τόσο καλύτερα το κάνεις. Now, the strange thing about this is that every time you do something, you are better at it than the time before. Το παράξενο εδώ είναι ότι κάθε φορά που κάνουμε κάτι, είμαστε καλύτεροι από την προηγούμενη φορά. Even if you have no memory of having ever done it before. Ακόμα και αν δεν θυμόμαστε να το έχουμε ξανακάνει ποτέ. And this is why repetition priming works with people living with dementia. This is why you can teach them and they can learn things again, because the more they do it, the better they get, even though they don't remember having ever done it. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η δυνατότητα που μας προσφέρει αυτό για τους ανθρώπους με άνοια, γιατί κάθε φορά που κάνουν κάτι το κάνουν καλύτερα, ακόμα και αν δεν θυμώνται να το έχουν ξανακάνει ποτέ. Okay, I'm just going to say that they're all the components of a prepared environment in aged care, activities, scheduling, task breakdown, visual cues, signage, all of that. Ήθελα να ρωτήσω στην Ελλάδα τι έχει κάνει για να βοηθήσει να μειωθεί αυτό το πρόβλημα. Και αν τα κινητά παίρνουν ρόλο στην χειροτέρευση ή στην καλυτέρευση. Και τι διατροφή χρειάζεται. Χρειάζεται ειδική διατροφή ή δεν πειράζει ό,τι και να. Ευχαριστώ πολύ. Unfortunately, there's nothing that we can do to prevent dementia. Δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα που μπορούμε να κάνουμε για να προλάβουμε την άνοια. We don't know what causes it, many causes of it. Δεν ξέρουμε ποια είναι η αιτία, υπάρχουν πολλές αιτίες. And there are over 130 different causes of dementia. Και υπάρχουν πάνω από 130 διαφορετικές αιτίες για την άνοια. What the research does tell us, however, αυτό που μας λέει η έρευνα όμως, is that a healthy lifestyle, είναι ότι ένας υγιεινός τρόπος ζωής, including exercise, που συμπεριλαμβάνει την άσκηση and social connections,
και κοινωνική σύνδεση are important preventative things that we can do. είναι σημαντικά για την πρόληψη της άνοιας και είναι πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Yes. Αν συνοψίζαμε στην όλα αυτά που είπε σε μια, δύο, τρεις προτάσεις, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς σε καθημερινή βάση, στην καθημερινότητά μας, σε ανθρώπους κοντινούς μας που μπορεί να έχουν άνοια ή δυσκολία στην κίνηση και σε ηλικιωμένους. Okay, I guess that is a big answer. Είναι μια κάπως μεγάλη αυτή η απάντηση. But certainly, you know, information, self-care, getting resources, Πληροφορία, φροντίδα του εαυτού, finding out what is available, και να βρίσκουμε τι υπάρχει διαθέσιμο, and also asking questions of care communities where your loved ones are going to go. και όταν πρόκειται να πάνε σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων να κάνουμε αρκετές ερωτήσεις. The biggest challenge is for family carers is that of self-care. Η μεγαλύτερη πρόκληση για τους φροντιστές σε οικογενειακό επίπεδο είναι η φροντίδα του εαυτού τους. They're often so busy caring for the person that they forget about their needs and they end up exhausted. Συνήθως είναι τόσο απασχολημένοι στη φροντίδα του αγαπημένου τους προσώπου που παραμελούν τις δικές τους ανάγκες και καταλήγουν στην εξάντληση. Okay. Καταρχήν να σας καλωσορίσω, να σας ευχαριστήσω θερμά για την επίσκεψή σας στο νησί μας και για αυτήν την πολύ σπουδαία για όλους εμάς φαντάζομαι ομιλία. Θέλω να σας ρωτήσω σε ποιες χώρες, αν γνωρίζετε, εφαρμόζεται το μοντεσσοριανό σύστημα και πώς θα μπορούσαμε και εμείς στην πατρίδα μας να λάβουμε μία εκπαίδευση γύρω από το θαυμάσιο αυτό σύστημα στο θέμα των υπερηλίκων. Okay, first of all, Montessori has been around for aged care has been around for about 25 years. Καταρχάς η Μοντεσσόρι προσέγγιση για την Τρίτη Ηλικία υπάρχει εδώ και περίπου 25 χρόνια. The United States, United Kingdom and Australia have Montessori units. Υπάρχουν μοντεσσοριανές μονάδες φροντίδας στην ΗΠΑ, την Αγγλία και στην Αυστραλία. There is a fabulous Montessori unit in Switzerland that I've worked with. Υπάρχει μια πάρα πολύ καλή μονάδα στην Ελβετία με την οποία έχω συνεργαστεί. But it's certainly a new model in terms of across Europe. Αλλά σίγουρα στην Ευρώπη είναι ακόμα σχετικά νέο μοντέλο. In terms of training, it's through the AMI Training Centre in Athens. Όσον αφορά την εκπαίδευση, γίνεται μέσω από το εκπαιδευτικό κέντρο του AMI στην Αθήνα, του Διεθνούς Μοντεσσοριανού Οργανισμού. And they work very closely with me. Και εκείνοι συνεργάζονται στενά μαζί μου. That all staff need to have some degree of training, and that's a negotiation that goes on between the training centre and the organisation. Και είναι σημαντικό όλο το προσωπικό να έχει κάποιο επίπεδο εκπαίδευσης. Αυτό είναι μια συνεννόηση που γίνεται ανάμεσα στο εκπαιδευτικό κέντρο και τον κάθε οργανισμό. But I do say it's a very brave organisation who goes down this path. Αλλά πρέπει να πω ότι είναι μια δείχνη γενναιότητα όταν ένας οργανισμός αποφασίζει να κάνει αυτό το βήμα. Because so much has to change. Επειδή πολλά πράγματα θα αλλάξουν. Everything you do needs to change. Όλα όσα κάνουμε χρειάζεται να αλλάξουν. But there is tremendous opportunity too. Αλλά υπάρχει και μια τεράστια ευκαιρία. There's opportunity in your country. Υπάρχει μια ευκαιρία στη χώρα σας. To lead the way and to change how care is delivered to your people. Να ηγηθείτε αυτής της καινούριας προσέγγισης και του τρόπου με τον οποίο προσφέρουμε την φροντίδα στους ανθρώπους.
Ευχαριστώ πολύ. Yes. Και εγώ πρώτα απ' όλα θέλω να σας ευχαριστήσω που είσαστε εδώ πέρα και νομίζω ότι είναι πολύ τιμητικό για το νησί να σας έχουμε και να μοιράζετε τη γνώση και την εμπειρία μαζί μας. Η ομιλία ήταν πολύ ωραία και όλα αυτά που μας δείξατε και νομίζω ότι ήταν κάτι πολύ εντυπωσιακό. Και εγώ, επειδή είμαι και εγώ γιατρός, θα ήθελα δύο ερωτήσεις να σας κάνω. Αυτό που το είδαμε και είναι πολύ εντυπωσιακό, υπάρχουν κάποιες μελέτες, αυτό το σύστημα, το μοντεσσοριανό, συγκριτικά με άλλα κέντρα, τι διαφοροποίηση δηλαδή στον τρόπο ζωής αυτών των ανθρώπων έχει προσφέρει. Και το δεύτερο που θα ήθελα να σας πω είναι, επειδή φάνηκε λίγο να είναι κοστοβόρο και πολύ έξοδο, δηλαδή θέλει εξειδικευμένο προσωπικό. Θέλει τους χώρους που είπατε, δηλαδή χώρους χωρίς σκάλες, να είναι όλα επίπεδα, υλικά για να γίνουν όλα αυτά, ακόμα και όλα αυτά που χρειάζονται για να δούμε τις σημάνσεις και όλα. Γίνεται κάποια προσπάθεια μήπως του Ινστιτούτου αυτού του Μοντεσσόρι με τις κυβερνήσεις, να περάσει με τα συστήματα υγείας, να προωθηθεί και να μπει μέσα στο σύστημα υγείας. Γιατί και εσείς αναφέρατε ότι έχουν αναπτυχθεί κάποια άλλα σε ανεπτυγμένες χώρες, Ηνωμένες Πολιτείες, Αυστραλία, Ελβετία και Αγγλία. Δηλαδή είναι λίγο, έχει κάποιο κόστος. Μήπως πρέπει να γίνει σε συνεργασία με τα Υπουργεία Υγείας και με τα συστήματα υγείας των χωρών. Okay, a couple of responses there. There is lots of research that compares the Montessori model to other models and outcomes. If you provide me your email address, I'm more than happy to send you that information or through the training centre. Number two, όσον αφορά την έρευνα, υπάρχουν αρκετές έρευνες που συγκρίνουν τα αποτελέσματα με την εφαρμογή της μοντεσσοριανής προσέγγισης σε σχέση με την παραδοσιακή θεραπεία, φροντίδα, και με πολύ ευχαρίστηση να σας τα στείλουμε με email, είτε απευθείας η κυρία Κέλλη, αν μας δώσετε το email σας, είτε μέσω του Ινστιτούτου. The second thing is that it costs no more than traditional aged care. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι δεν κοστίζει παραπάνω από την παραδοσιακή φροντίδα. And that is because it's a different way of working. Και αυτό είναι επειδή είναι ένας διαφορετικός τρόπος δουλειάς. So you don't need more staff. What you need is staff to work in a different way. Άρα δεν χρειάζεται παραπάνω προσωπικό, χρειάζεται το ίδιο προσωπικό να εργάζεται με διαφορετικό τρόπο. And most of the materials don't cost that much. You don't have to have fancy materials. Και τα πιο πολλά από αυτά τα υλικά δεν κοστίζουν πολύ, δεν χρειάζεται πολυτέλειες. I was unable to show you tonight in the time available, but I have a video of a care community who set up Montessori with no budget. Δεν μπορώ να σας δείξω περισσότερα λόγω έλλειψης χρόνου σήμερα, αλλά έχω ένα βίντεο από μια μονάδα η οποία εφάρμοσε τη μοντεσσοριανή προσέγγιση χωρίς καθόλου προϋπολογισμό, με μηδενικό προϋπολογισμό. Γεια σας. Όπως είπατε, είναι αναπόφευκτα από τα... Συγγνώμη, μπορείτε λίγο πιο δυνατά, όπως είπατε, είναι αναπόφευκτα τα συμπτώματα της άνοιας. Ωραία. Αλλά μπορεί η μοντεσσοριανή μέθοδος να καθυστερήσει την ανάπτυξη των σταδίων της άνοιας. Yes, you're quite right. Έχετε δίκιο. What we have found is that, yes, people will actually improve cognitively when the brain is pushed to work. Αυτό που έχουμε δει είναι ότι όντως οι άνθρωποι θα δείξουν μια βελτίωση γνωστικά όταν πιεστεί ο εγκέφαλος να λειτουργήσει. The problem is when we leave people to sit and do nothing for hours on end, they just sit and vegetate and they deteriorate much quicker. Το πρόβλημα είναι ότι όταν οι άνθρωποι αφήνονται στην αδράνεια να μην κάνουν τίποτα, τότε πολύ γρήγορα καταραίουν. You've got to push the brain to work, which again is a different concept in dementia care. We often think there's nothing you can do for people with dementia. Χρειάζεται να πιέσουμε τον εγκέφαλο να λειτουργήσει, το οποίο αυτό είναι μια διαφορετική αντιμετώπιση της άνοιας.
Πολλοί πιστεύουν ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εφόσον εμφανιστεί η Άνοια. We put Montessori in place in a family home, and a staff member taught the daughter how to do Montessori activities with her mum. Εφαρμόσαμε τη μοντεσσοριανή προσέγγιση με μια κυρία στο σπίτι της και ένα μέλος του προσωπικού έδειξε στην κόρη της πώς να λειτουργεί με αυτή την προσέγγιση με τη μητέρα της. And every day the daughter did the activities with the mother. Και κάθε μέρα έκανε η κόρη αυτής της δραστηριότητας με τη μητέρα της. And she went back for her 6-monthly medical check-up with her GP, general practitioner or a doctor. Και πήγε στο γιατρό της, στον γενικό γιατρό της, επέστρεψε μετά από 6 μήνες αυτή η γυναίκα. And the doctor rang the organisation who had done the training of the daughter in Montessori. Και τηλεφώνησε ο γιατρός στον οργανισμό που είχε εκπαιδεύσει την κόρη to find out what she'd been doing because the lady had jumped 5 steps in the mini mental. Και ήθελε να μάθει τι είχαν κάνει γιατί η γυναίκα αυτή είχε ανέβει 5 επίπεδα στο mini mental. There is no doubt that Montessori improves cognitive ability. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η μοντεσσοριανή προσέγγιση βελτιώνει τη γνωστική ικανότητα, τη γνωστική λειτουργία. Does it cure dementia? Does it stop it? No, of course it doesn't. Αν θεραπεύει την άνοια, αν τη σταματάει, φυσικά όχι. It's really about quality of life. Αφορά κυρίως την ποιότητα της ζωής. And dementia is progressive. There is no stopping its course. Και η άνοια εξελίσσεται. Δεν σταματάει η εξέλιξη. But we can slow it. Αλλά ναι, μπορούμε να την επιβραδύνουμε. And I need to say too, there are some dementia drugs that will also slow it. Και πρέπει να πούμε και αυτό, ότι υπάρχουν φάρμακα για την άνοια, τα οποία επίσης την επιβραδύνουν. But Montessori does it with quality of life. Αλλά η μοντεσσοριανή προσέγγιση το κάνει μέσω της ποιότητας ζωής. Okay. Νομίζω θα πρέπει να σταματήσουμε. Συγγνώμη, τελευταία ερώτηση. Συγγνώμη, last question. Θα ευχαριστήσω και εγώ για την παρουσία σας εδώ και τις τόσες χρήσιμες πληροφορίες που πήραμε. Ήθελα να ρωτήσω, ένας οργανισμός, εάν έχει αυτή τη διάθεση να ασκήσει αυτή την προσέγγιση, πώς προφυλάσσεται από το οικείο περιβάλλον του άνθρωπου που έχει άνοια, δηλαδή λέγοντας ότι θα κατεβαίνει τις σκάλες, θα ανεβαίνει τις σκάλες, θα πίνει το νερό μόνος του, θα τρώει μόνος του. Μήπως πρέπει να υπάρχει μια προεργασία στο οικείο περιβάλλον, ώστε αν συμβεί κάτι άσχημο, να προφυλάσσεται και ο οργανισμός που θα τηρήσει αυτή την... Yeah, we would never start work with any organisation without full knowledge of family. We educate families. I also need to say too that we also put risk assessments in place. Ποτέ δεν θα αρχίζαμε να εργαζόμαστε χωρίς τη συνεργασία των οικογενειών. Πάντα πρέπει να υπάρχει η συνεργασία και η συμφωνία της οικογένειας. Επίσης, θέλω να πω ότι υπάρχει αξιολόγηση του ρίσκου. Πρέπει να εφαρμόζεται αξιολόγηση του ρίσκου. We're not going to allow all residents to walk up and down steps. Δεν θα δώσουμε δυνατότητα σε όλους τους ένοικους να ανεβοκατεβαίνουν τις σκάλες. It will only be those residents who have the skills and ability to do it. Θα είναι μόνο αυτοί οι οποίοι έχουν τις δεξιότητες και την ικανότητα να το κάνουν. But often, as soon as they come into care, those things are taken away from them. Αλλά συνήθως, όταν μπαίνουν σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, αυτές οι δυνατότητες είναι κάτι που το χάνουν. But it is about certainly working with families. Αλλά σίγουρα είναι πολύ μεγάλη σημασία. Έχει μεγάλη σημασία η συνεργασία με την οικογένεια. I'd like to thank you very much for your amazing presentation this evening, which has really made us all think twice about what we do with our elders and what we can do. Thank you very much for coming 30 hours plus to hear us, and we hope you will come again and pick up on the interest that is here. Ήθελα να ευχαριστήσω την Anne
για το μεγάλο ταξίδι που έκανε, να έρθει εδώ στη Χίο και ελπίζω να μας ξανάρθει για να συνεχίσει αυτό το ενδιαφέρον που νομίζω έχει αγγίξει εδώ στη Χίο. Και ως Διευθύντρια του Μοντεσσοριανού Ινστιτούτου Αθήνας ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως την Λότη Αλεξάκου για την τρομερή της δουλειά. Και βεβαίως την Ελευθερία Λικοπάντη και τη Θαλία, τη Μούσα Ελληνική. Δεν ξέρω αν με βλέπεις, αλλά για την ωραία συνεργασία, Ελευθερία, και ελπίζω αυτό να είναι πρώτη φορά από πολλές που θα συνεργαστούμε μαζί και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πρέπει να σας πω ότι αύριο το απόγευμα η Άν έχει δεχτεί να συναντηθεί με άτομα που δουλεύουν στο χώρο, με ειδικούς, στις 5:30 ώρα εδώ στο Ομήρειο, σε μια πολύ πιο μικρή αίθουσα, να γίνουν πολύ πιο συγκεκριμένες ερωτήσεις από ειδικούς. Λοιπόν, είσαστε ευπρόσδεκτοι, όποιος θέλει να παρακολουθήσει. 5:30 ώρα, δεν ξέρω, ξέρουμε την αίθουσα. Απέναντι στην αίθουσα συνεδριάσεων του Διοικητικού Συμβουλίου. Ωραία, στην αίθουσα συνεδριάσεων του Διοικητικού Συμβουλίου. Ελπίζω να δούμε μερικούς από εσάς για να μπορούμε να κάνουμε μια πιο βαθιά συζήτηση στο θέμα που μας αφορά όλους. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ.